Ιούλιος του 1944. Κρήτη. Λίγο πριν ξημερώσει. Ο αέρας που κατέβαινε από τα Λευκά Όρη ήταν ξερός και ψυχρός, μα πάνω από το μικρό γερμανικό φυλάκιο, κοντά σε ένα εγκαταλειμμένο μοναστήρι, πλανιόταν μια βαριά αποπνικτική ζέστη, σαν να είχε περάσει φωτιά μέσα από την πέτρα και να είχε αφήσει εκεί την ανάσα της. Η φρουρά βρισκόταν σε ένα χαμηλό οχυρό, χτισμένο πρόχειρα με πέτρα, τσιμέντο και σιδερένιες πόρτες. Δεν είχε χτυπηθεί από πυροβολικό. Δεν υπήρχαν ίχνη μάχης, ούτε θραύσματα, ούτε κρατήρες, ούτε σημάδια από εκρηκτικά. Τα πολυβόλα ήταν στη θέση τους. Τα κυβότια με τα πυρομαχικά ήταν κλειστά, οι σκοπιές άθικτες. Κι όμως, και οι 17 άντρες της φρουράς ήταν νεκροί. Ο πρώτος που μπήκε μέσα ήταν ο υπολοχαγός της Βέρμαχτ, ο Καρλ Ρίχτερ. Ήταν 38 χρονών, βετεράνος από τη Ιουγκοσλαβία, άνθρωπος που δεν τρόμαζε εύκολα. Μα μόλις άνοιξε τη βαριά μεταλλική πόρτα του κεντρικού θαλάμου, έκανε πίσω απότομα και σήκωσε το χέρι στο πρόσωπό του. Από μέσα βγήκε ατμός, όχι καπνός, όχι μυρωδιά μπαρούτης. Ατμός. Σαν να είχε βράσει ολόκληρο το δωμάτιο από μέσα. Ο Ρίχτερ κοίταξε τον δεκανέα που στεκόταν πίσω του. «Φασιστάς», ψιθύρισε. Ο δεκανέας δεν απάντησε. Μέσα η εικόνα ήταν αδιανόητη. Τα σώματα των στρατιωτών ήταν πεσμένα εκεί που τους είχε βρει ο θάνατος. Ένας δίπλα στον ασύρματο, άλλος κοντά στο τραπέζι με τους χάρτες, δύο ακόμη δίπλα στις κουκέτες. Δεν έφεραν τραύματα. Δεν υπήρχε αίμα. Όμως τα πρόσωπά τους ήταν σκοτεινά, οι στολές τους ιτρωμένες και κολλημένες πάνω στο δέρμα, ενώ στα μεταλλικά αντικείμενα του θαλάμου, στις κάνες, στα κράνη, στα κλειδιά των κυβωτίων, απλωνόταν μια παράξενη θερμή θαμπάδα. Ο γιατρός της μονάδας που έφτασε λίγο αργότερα ακούμπησε με προσοχή το χέρι του στον τοίχο και το τράβηξε αμέσως πίσω. «Είναι ακόμη ζεστός», είπε. «Ο τοίχος είναι ακόμη ζεστός». «Αδύνατον», αποκρίθηκε ο Ρίχτερ. Δεν υπήρξε πυρκαγιά. Ο γιατρός γονάτισε δίπλα σε ένα νεκρό ασυρματιστή, άγγιξε τον λαιμό του, ύστερα κοίταξε γύρω με βλέμμα χαμένο. «Αυτοί δεν πέθαναν από σφαίρες, ούτε από δηλητήριο. Πέθαναν από θερμότητα». Ο Ρίχτερ ένιωσε ένα κρύο ρίγος, παρόλο που ο αέρας μέσα στο φυλάκιο έμοιαζε πιο καυτός και από καμίνι. Πλησίασε τον ασύρματο. Το περίβλημά του είχε παραμορφωθεί ελαφρά, σαν να είχε μείνει ώρες κάτω από μεσημεριανό ήλιο του Αυγούστου. Δίπλα του, μια μεταλλική κούπα είχε κάψει το ξύλινο τραπέζι, αφήνοντας μαύρο αποτύπωμα. Κανείς δεν καταλάβαινε τι είχε συμβεί. Έξω, το τοπίο έμοιαζε σχεδόν γαλήνιο. Οι ελιές στέκονταν ακίνητες. Πιο πέρα, η θάλασσα γυάλιζε με το πρώτο φως. Και πάνω στο λόφο, λίγο ψηλότερα από το φυλάκιο, βρισκόταν το παλιό μοναστήρι, πέτρινο, σιωπηλό, εγκαταλειμμένο από χρόνια, με το καμπαναριό μισογκρεμισμένο και τον μεγάλο χάλκινο κόδωνα να κρέμεται ακόμη στραβά, σαν ξεχασμένος φρουρός άλλης εποχής. Ο Ρίχτερ διέταξε αμέσως έρευνα. Οι στρατιώτες έψαξαν το οχυρό σπιθαμή προς σπιθαμή. Κανένα ίχνος παραβίασης. Οι πόρτες είχαν μείνει κλειστές από μέσα. Τα παράθυρα ήταν στενά, προστατευμένα με σιδερένιες μπάρες. Οι γεννήτρες λειτουργούσαν κανονικά. Δεν υπήρξε διαρροή καυσίμων, ούτε βραχικύκλωμα, ούτε σαμποτάζ με εκρηκτικά. Μα όταν δύο άντρες ανέβηκαν ως το μοναστήρι, τρήκαν κάτι που τους έκανε να παγώσουν. Στη βάση του καμπαναριού, πάνω στον μεγάλο χάλκινο κόδωνα, υπήρχαν τρία βαθιά καθαρά σημάδια από χτύπημα. Όχι από σφαίρα, όχι από θραύσμα, από βαρύ μεταλλικό εργαλείο. Δίπλα, στην παλιά σιδερένια πόρτα του Νάρθηκα, υπήρχε το ίδιο ακριβώς ίχνος. Και στο πετρόχτιστο πεζούλι, μια στάχτη παράξενη, ψηλή σαν σκόνη από καμένο μέταλλο. «Herr Leutnant», είπε χαμηλόφωνα ο ένας στρατιώτης όταν ο Ρίχτερ ανέβηκε κοντά τους. «Πρέπει να το δείτε». Ο Ρίχτερ έσκυψε πάνω από τον κόδωνα. Άγγιξε το χτύπημα με τα δάχτυλά του. Το μέταλλο ήταν χλιαρό. Όχι από τον ήλιο, ο ήλιος μόλις είχε βγει. Όχι από φωτιά, δεν υπήρχε πουθενά κάπνα. Μόνο εκείνη η ανεξήγητη ζέστη. Κατέβασε αργά το χέρι του και κοίταξε προς το φυλάκιο κάτω από τον λόφο. Για πρώτη φορά από τότε που είχε σταλεί στην Κρήτη, αισθάνθηκε ότι δεν πολεμούσε απλώς αντάρτες και χωρικούς. Κάτι άλλο υπήρχε σε εκείνον τον τόπο. Κάτι που δεν μπορούσε να εξηγήσει ούτε η στρατιωτική λογική,
ούτε η μηχανική. Το μεσημέρι, η αναφορά έφυγε κρυπτογραφημένη προς το Ηράκλειο. Ολόκληρη φρουρά νεκρή, χωρίς εξωτερικά τραύματα. Εσωτερική θερμική καταστροφή άγνωστης προέλευσης. Πιθανή εχθρική ενέργεια. Βρέθηκαν περίεργα ίχνη κρούσης σε μεταλλικά αντικείμενα πλησίων παλαιού Ορθόδοξου μοναστηριού. Το ίδιο βράδυ, καθώς ο ήλιος χανόταν πίσω από τα βουνά, ένας γέρος βοσκός από το κοντινό χωριό σταμάτησε σε απόσταση και σταυροκοπήθηκε 3 φορές κοιτάζοντας το καμπαναριό. «Το ξύπνησαν», μουρμούρισε. Κανείς από τους Γερμανούς δεν κατάλαβε τι εννοούσε. Αλλά από εκείνη τη στιγμή η υπόθεση δεν ήταν πια μια απλή στρατιωτική έρευνα. Ήταν η αρχή ενός φόβου που θα απλωνόταν σε ολόκληρη την κατεχόμενη Κρήτη. Ο Νικόλαος Βαρδάκης είχε γεννηθεί σε ένα χωριό που έμοιαζε να είναι φτιαγμένο από πέτρα, αέρα και προσευχή. Ήταν σκαρφαλωμένο στις πλαγιές πάνω από ένα παλιό μοναστήρι, ανάμεσα σε ξερολιθιές, ελιές και στενά μονοπάτια, όπου περνούσαν μόνο γίδες, καλόγεροι και άνθρωποι που ήξεραν να κρατούν το στόμα τους κλειστό. Τον χειμώνα, τα σύννεφα κατέβαιναν χαμηλά και σκέπαζαν το καμπαναριό σαν καπνός από θυμιατό. Το καλοκαίρι, ο ήλιος χτυπούσε τα βράχια τόσο δυνατά που ακόμη και τη νύχτα η γη ανέδιδε ζέστη, λες και κάτι έκαιγε στα σωθικά της. Οι γέροι του χωριού έλεγαν πως η Κρήτη δεν είναι νησί σαν τ' άλλα, είναι πέτρα που θυμάται. Θυμάται βασιλιάδες και πειρατές, Ρωμαίους, Ενετούς, Τούρκους και επαναστάτες. Και πάνω απ' όλα θυμάται φωτιά. Ο πατέρας του Νικολάου ήταν σιδεράς, όπως ήταν και ο παππούς του πριν από εκείνον. Και ακόμη παλαιότερα, ο προπάπος, που σύμφωνα με τις ιστορίες της οικογένειας, δούλευε για το μοναστήρι και χτυπούσε το σίδερο για πόρτες με ντεσέδες, καρφιά, βρεπάνια και καμπάνες. Στο χωριό έλεγαν πως οι Βαρδάκηδες δεν άκουγαν το μέταλλο με τα αυτιά όπως όλοι οι άλλοι. Το άκουγαν με τα χέρια. Ο μικρός Νικόλαος μεγάλωσε μέσα στον ήχο του αμμονιού. Πριν μάθει να γράφει το όνομά του, ήξερε ήδη να ξεχωρίζει τον ξερό ήχο του κουρασμένου σιδήρου από τον γεμάτο ήχο του καλού ατσαλιού. Όταν ήταν 5 χρονών, στεκόταν δίπλα στη φωτιά και κοίταζε το χρώμα του μετάλλου μέσα στη φλόγα. Ο πατέρας του έλεγε πως ο αληθινός τεχνίτης δεν μετρά μόνο με το μάτι, μετρά με την υπομονή. Ο παππούς του πάλι του έλεγε κάτι άλλο, πως κάθε μέταλλο έχει ψυχή και αν βιαστείς να τη δαμάσεις θα σε εκδικηθεί. Ο παππούς λεγόταν Μανούσος και ήταν ο μόνος άνθρωπος που ο Νικόλαος φοβόταν και αγαπούσε στον ίδιο βαθμό. Είχε κορμί λεπτό, γένια άσπρα και μάτια τόσο καθαρά που νόμιζες πως έβλεπαν όχι μόνο το πρόσωπό σου, αλλά και αυτό που έκρυβες από μέσα σου. Τις νύχτες του χειμώνα, όταν ο αέρας σφύριζε στις χαραμάδες και οι γυναίκες είχαν μαζέψει τα παιδιά στα σπίτια, ο Μανούσος ανέβαινε με τον μικρό στο μοναστήρι. Οι περισσότεροι μοναχοί είχαν φύγει από χρόνια, μα 2 καλόγεροι έμεναν ακόμη εκεί, πεισματάριδες σαν ρίζες ελιάς. Άναβαν λάμπες με λάδι, διάβαζαν ψαλμούς και φρόντιζαν να μην γκρεμιστεί ο τόπος από τη λησμονιά. Στο πίσω μέρος του μοναστηριού υπήρχε ένα μικρό χυτήριο, μισοερειπωμένο, με πέτρινο φούρνο, χοντρά καλούπια και κάτι παλιά εργαλεία τόσο βαριά που ο Νικόλαος δυσκολευόταν ακόμη και να τα σύρει στο χώμα. Εκεί άκουσε πρώτη φορά την ιστορία που κανείς έξω από το αίμα της οικογένειας δεν έπρεπε να ακούσει. Ο Μανούσος τον έβαλε να καθίσει πάνω σε μια ανάποδη κάσα, έριξε λίγο λάδι στη φλόγα και περίμενε ώσπου η μικρή αίθουσα γέμισε με εκείνη τη μυρωδιά της κάπνας, του μετάλλου και του λιβανιού που ο Νικόλαος αργότερα θα θυμόταν σε όλη του τη ζωή. Ύστερα έβηξε προς το καμπαναριό που φαινόταν από μια σπασμένη καμάρα σαν σκοτεινή σκιά πάνω στο βαθύ μπλε της νύχτας και είπε ήσυχα πως ο μεγάλος κόδωνας του μοναστηριού δεν ήταν απλώς καμπάνα. Ήταν έργο παλιών μαστόρων που γνώριζαν ένα μυστικό ξεχασμένο από τον κόσμο. Όχι μαγεία, όπως έλεγαν οι γυναίκες του χωριού όταν ήθελαν να φοβήσουν τα παιδιά. Ούτε θαύμα, όπως πίστευαν οι προσκυνητές. Ήταν τέχνη, τόσο παλιά που έμοιαζε με προσευχή. Στο κράμα του μετάλλου είχαν βάλει όχι μόνο χαλκό και κασίτερο, αλλά ίχνη από άλλα υλικά, λιγοστά σαν αλάτι, που άλλαζαν τον τρόπο με τον οποίο το μέταλλο κρατούσε τη ζέστη και έστελνε τον ήχο. Αν χτυπούσες την καμπάνα σωστά, σε συγκεκριμένο σημείο και με συγκεκριμένο ρυθμό, δεν έβγαζε μόνο ήχο. Ξυπνούσε μέσα της μια δύναμη που περνούσε στο σώμα του μετάλλου και το έκανε να θερμαίνεται από μέσα προς τα έξω.
Ο Νικόλαος γέλασε τότε. Όχι από ασέβεια, αλλά από παιδική αμηχανία. Ο παππούς του όμως δεν χαμογέλασε. Τον πήρε από το χέρι, τον ανέβασε στο καμπαναριό και του έδειξε στην κοιλιά του κόδωνα 3 αμυδρές, σχεδόν σβησμένες χαράξεις που δεν έμοιαζαν με διακόσμηση. Ήταν σημάδια κρούσης, φτιαγμένα από άνθρωπο που ήξερε ακριβώς που να χτυπήσει. Ύστερα τον κατέβασε ξανά στο χυτήριο και του έδειξε ένα παλιό τετράδιο τυλιγμένο σε λινό πανί. Οι σελίδες του ήταν κυτριμισμένες και γεμάτες σημειώσεις, άλλες στα ελληνικά, άλλες μισές σε παλιότερη γλώσσα που ο μικρός δεν καταλάβαινε. Υπήρχαν σχέδια από καλούπια, κύκλοι, γραμμές, αναλογίες, σταυροί και παράξενες υποσημειώσεις για τη θερμοκρασία της φωτιάς, την υγρασία του αέρα, τον άνεμο που φυσούσε από τον ψιλορίτη και την ώρα της χύτευσης. Σαν να μην έφτανε να ξέρεις το μέταλλο, έπρεπε να ξέρεις και τον τόπο. «Μην νομίσεις ποτέ πως αυτό είναι όπλο», του είπε ο Μανούσος. «Πρώτα είναι ευθύνη, ύστερα βάρος. Κι ύστερα, αν το καταλάβεις λάθος, είναι κατάρα». Ο μικρός δεν καταλάβαινε. Κατάλαβε όμως λίγα χρόνια αργότερα, όταν ένα μεσημέρι του Αυγούστου, ένας τσομπάνης έφερε στο σιδεράδικο μια ραγισμένη καμπάνα από ξοκλήσι. Ο πατέρας του ήθελε να τη λιώσουν και να τη ρίξουν ξανά. Ο Μανούσος όμως κράτησε ένα κομμάτι, το θέρμανε, το ακούμπησε πάνω στο αμμόνι και χτύπησε με το μικρό ειδικό σφυρί του σε 3 θέσεις. Το κομμάτι άλλαξε χρώμα σχεδόν αμέσως. Δεν άναψε, δεν έβγαλε σπίθες, μα κοκκίνησε βαθιά σαν κάρβουνο που το φυσά στο σκοτάδι. Ο πατέρας του Νικολάου σταυροκοπήθηκε χωρίς να το καταλάβει. Ο Μανούσος τότε είπε μόνο «Να, γι' αυτό δεν πρέπει να το μάθει όλος ο κόσμος». Από εκείνη τη μέρα, ο Νικόλαος άρχισε να μαθαίνει πιο σοβαρά. Όχι μόνο να πεταλώνει μουλάρια και να φτιάχνει λεπίδες, αλλά να ζυγίζει το χέρι του στην κρούση, να ακούει τη διαφορά ανάμεσα στον ήχο της επιφάνειας και στον ήχο που ερχόταν από τα σπλάχνα του μετάλλου. Ο παππούς του τον έβαζε να κλείνει τα μάτια και να ξεχωρίζει με την ακοή ποιο δοκίμιο ήταν καθαρό, ποιο κρατούσε φυσαλίδες από την κακή χύτευση, ποιο θα ράγιζε και ποιο θα άντεχε. Άλλες φορές τον έστελε να φέρει πέτρες από συγκεκριμένα σημεία του βουνού, γιατί μέσα τους υπήρχαν φλέβες που άφηναν στο καμίνι ίχνη απαραίτητα, τόσο λίγα που κανείς αμόρφωτος δεν θα τους έδινε σημασία. Μία πρέζα παραπάνω και όλο το κράμα έχανε την ισορροπία του. Μία πρέζα λιγότερο και δεν γεννιόταν τίποτε. Μεγάλωσε έτσι, ανάμεσα στη λογική του τεχνίτη και στην προειδοποίηση του μύθου. Δεν πίστευε πως υπήρχε κάτι υπερφυσικό. Πίστευε όμως πως οι παλιοί ήξεραν να παρατηρούν καλύτερα από ότι οι νεότεροι. Όταν οι άλλοι νέοι του χωριού έπιναν ρακί και κυνηγούσαν στα πανηγύρια, ο Νικόλαος καθόταν στο χυτήριο και δοκίμαζε μικρά κράματα σε μυστικά καλούπια. Έλειωνε χαλκό, πρόσθετε κασίτερο, λίγο σίδηρο, καμιά φορά ίχνος από πέτρα τριμμένη, άλλοτε σκόνη από παλιό μεταλλείο που του είχε δείξει ο παππούς του. Έπειτα έφτιαχνε μικρούς δίσκους, τους άφηνε να κρυώσουν και τους χτυπούσε με διαφορετική δύναμη. Οι περισσότεροι έβγαζαν μονάχα ήχο. Μερικοί, ελάχιστοι, ζεσταίνονταν παράξενα στο κέντρο χωρίς να καούν γύρω-γύρω. Αυτό τον έκανε να σωπαίνει για ώρες. Δεν τολμούσε να μιλήσει σε κανέναν γι' αυτά, ούτε όταν ο πατέρας του τον ρωτούσε τι δοκιμές κάνει μόνος του μες τη νύχτα. Όταν πέθανε ο Μανούσος, ο Νικόλαος ήταν 24. Ο γέρος, λίγο πριν ξεψυχήσει, του έδωσε το λινό τετράδιο και το μικρό σφυρί με το στενό, βαρύ κεφάλι, φτιαγμένο από κράμα που δεν έμοιαζε με κανένα άλλο εργαλείο του σιδεράδικου. Του είπε να θυμάται 2 πράγματα. Πρώτον, πως η τέχνη αυτή φτιάχτηκε για καμπάνες και πύλες, για να αντέχει ο τόπος και να μιλάει με τη φωνή του μετάλλου. Και δεύτερον, πως μόνο σε μεγάλη ανάγκη επιτρέπει ο Θεός να γίνει αλλιώς. Ο Νικόλαος υποσχέθηκε. Εκείνη τη στιγμή πίστευε αληθινά πως ποτέ δεν θα ερχόταν η ανάγκη. Ύστερα ήρθε ο πόλεμος. Πρώτα έφτασαν ειδήσεις από την ηπειρωτική Ελλάδα, ύστερα από την Αθήνα, ύστερα από χωριά που κάηκαν, από μπότες που πάτησαν εκκλησιές, από στρατιώτες που κρέμασαν ανθρώπους σε πλατείες. Στην Κρήτη όλα έμοιαζαν ακόμη μακρινά, ώσπου άρχισαν να φαίνονται στον ουρανό αεροπλάνα και να περνούν ξένα πλοία στον ορίζοντα. Όταν οι Γερμανοί πάτησαν το νησί, ο αέρας άλλαξε. Δεν ήταν μόνο η βία.
ήταν η αίσθηση πως ένας ξένος μηχανισμός, ψυχρός και ακριβής, είχε πέσει πάνω σε έναν τόπο που ζούσε με μνήμη, πείσμα και σιωπηλή οργή. Οι άντρες του χωριού άρχισαν να κρύβουν όπλα από παλιότερους αγώνες. Οι καλόγεροι στο μοναστήρι έκρυβαν μηνύματα μέσα σε εικόνες και σε σακιά με αλεύρι. Ο Νικόλαος συνέχισε να δουλεύει φαινομενικά όπως πριν. Έφτιαχνε πέταλα, μεντεσέδες, μαχαίρια κουζίνας. Στην πραγματικότητα όμως πρόσεχε κάθε τι. Τα καμιόνια που ανέβαιναν τον δρόμο, τα άρβιλα που ακούγονταν τα βράδια, τα βλέμματα των ντόπιων που είχαν γίνει πιο βαριά. Τότε άρχισε να θυμάται αλλιώς τα λόγια του παππού του. Όχι σαν παραμύθι, ούτε σαν οικογενειακό μυστικό, αλλά σαν κληρονομιά που ίσως κάποτε θα ζητούσε το τίμημά της. Στο πίσω μέρος του νου του ξαναζωντάνευε διαρκώς η εικόνα του μετάλλου που κοκκίνιζε από μέσα. Δεν ήθελε να τη δεχτεί. Κάθε φορά που το σκεφτόταν, πήγαινε στο καμπαναριό, ακουμπούσε την παλάμη του στον παλιό κόδωνα και έμενε εκεί πολλή ώρα, σαν να περίμενε απάντηση. Το μέταλλο κρατούσε ακόμη το μυστικό του. Και εκείνος, χωρίς να το ομολογεί ούτε στον εαυτό του, είχε ήδη αρχίσει να το μαθαίνει. Η κατοχή δεν ήρθε στην Κρήτη σαν ξαφνική καταιγίδα που ξεσπά και περνά. Ήρθε σαν σιδερένια πλάκα που κατέβηκε αργά πάνω στον τόπο και άρχισε να τον πιέζει ώσπου να τρίζει. Στην αρχή οι χωρικοί έβλεπαν μόνο αποσπασματικές εικόνες, αλεξιπτωτιστές που έπεφταν από τον ουρανό σαν μαύροι σπόροι, καμένα χωράφια στις άκρες των δρόμων, πρόσωπα φοβισμένα, γυναίκες να κάνουν τον σταυρό τους μπροστά στις εικόνες. Ύστερα ήρθαν οι επιτάξεις, οι έρευνες στα σπίτια, τα χαστούκια στους γέρους, οι απειλές, οι μεταφραστές με τη γλώσσα κομμένη στα δύο, μισή ελληνική και μισή ξένη. Και ύστερα από όλα αυτά, ήρθε εκείνο που πονά περισσότερο από την ίδια τη βία. Η συνήθεια. Οι άνθρωποι άρχισαν να ζουν με τους Γερμανούς πάνω από το κεφάλι τους, να μιλούν πιο σιγά, να κρύβουν το ψωμί, να σβήνουν τα φώτα νωρίς, να κοιτάζουν πρώτα στον δρόμο πριν πουν μια λέξη παραπάνω. Ο φόβος έγινε μέρος της καθημερινότητας, όπως ο άνεμος, η σκόνη και η δίψα. Ο Νικόλαος στην αρχή έκανε ό,τι μπορούσε για να κρατήσει το σιδεράδικο ζωντανό και τον εαυτό του αόρατο. Αυτό ήταν δύσκολο. Σε καιρό πολέμου, ο σιδεράς δεν μπορεί να μείνει αθέατος. Τον χρειάζονται όλοι. Οι χωρικοί για εργαλεία, οι βοσκοί για πέταλα, οι παπάδες για να φτιάξει κλειδαριές που είχαν σπάσει από τις εφόδους και οι ίδιοι κατακτητές για πρόχειρες επισκευές, σιδερόβεργες, μάνταλα, κρίκους και βάσεις για κυβότια πυρομαχικών. Οι Γερμανοί γρήγορα έμαθαν πως στο χωριό πάνω από το μοναστήρι υπήρχε ένας σιδεράς με ήσυχο στόμα και γερά χέρια. Έστελαν ανθρώπους με διαταγές, άλλοτε ευγενικούς, άλλοτε βλοσιρούς. Ο Νικόλαος δεν μπορούσε να αρνηθεί. Δούλευε μπροστά τους με πρόσωπο ακίνητο, σαν να ήταν πράγματι ο άνθρωπος που έβλεπαν. Ένας χωρικός τεχνίτης, χρήσιμος αλλά ακίνδυνος. Μόνο τα βράδια, όταν έκλεινε την πόρτα του εργαστηρίου και έμενε μόνος μπροστά στη φωτιά, άφηνε το στόμα του να σκληραίνει και τα μάτια του να δείχνουν αυτό που του έκαιγε μέσα. Εκείνον τον πρώτο χειμώνα της κατοχής πήραν τον μικρότερο αδελφό του, τον Στέλιο. Δεν ήταν αντάρτης ακόμη, ούτε είχε ανέβει στο βουνό. Είχε όμως το λάθος είδος νεότητας, εκείνο που δεν ξέρει να σκύβει το κεφάλι μπροστά στον εξευτελισμό. Στην πλατεία του χωριού, ένας Γερμανός λοχείας χτύπησε με το κοντάκι μια γριά που άργησε να παραμερίσει. Ο Στέλιος πετάχτηκε μπροστά, όχι γιατί πίστευε πως μπορούσε να νικήσει, αλλά επειδή δεν άντεξε να κοιτάζει. Τον έριξαν κάτω, τον κλώτσισαν και τον πήραν μαζί με άλλους 2 άντρες ως ομήρους. Για μέρες ο Νικόλαος έτρεχε από φυλάκιο σε φυλάκιο, από διερμηνέα σε διερμηνέα, κουβαλώντας ψωμί, λάδι, 2 ασημένια κουτάλια της μάνας τους και ό,τι άλλο μπορούσε να δοθεί σαν αντάλλαγμα σε ανθρώπους που δεν είχαν καμιά τιμή. Κανείς δεν του έδινε απάντηση. Την 5η μέρα βρήκαν τον Στέλιο μαζί με τους άλλους έξω από το ρέμα, εκτελεσμένους, με τα χέρια δεμένα πίσω και το χώμα ακόμη μαλακό από το αίμα. Η μάνα τους δεν φώναξε όταν τον είδε. Έβγαλε μόνο έναν ήχο χαμηλό, σαν να της τραβούσαν τον αέρα από τα σωθικά. Εκείνη η φωνή έμεινε μέσα στο κεφάλι του Νικολάου πιο δυνατά και από τους πυροβολισμούς. Βοήθησε να σκάψουν τον τάφο, να πλύνουν το πρόσωπο του νεκρού, να τον σκεπάσουν με το καθαρότερο σεντόνι του σπιτιού. Δεν έκλαψε τότε.
Η λύπη του πήρε άλλη μορφή. Έγινε βουβό μέταλλο μέσα του, βαρύ και σφιχτό. Όταν τελείωσε η ταφή, γύρισε στο σιδεράδικο, άναψε τη φωτιά και δούλεψε ολόκληρη τη νύχτα χωρίς παραγγελία και χωρίς σκοπό, χτυπώντας σίδερο πάνω στο αμόνι, ώσπου οι γείτονες ξύπνησαν και σταυροκοπήθηκαν ακούγοντας τον ρυθμό. Δεν έφτιαχνε τίποτα χρήσιμο. Ήθελε μόνο να ακούει τον ήχο της κρούσης, ξανά και ξανά, σαν να ήθελε να αλλοιώσει από μέσα του εκείνη τη στιγμή που δεν είχε μπορέσει να σώσει τον αδελφό του. Λίγες εβδομάδες αργότερα ήρθαν στο σπίτι του 2 άντρες από τα βουνά. Δεν είπαν ονόματα. Μπήκαν αθόρυβα, έφαγαν λίγο ψωμί, κοίταξαν γύρω τους και του είπαν πως πάνω στα υψώματα άρχισαν να οργανώνονται ομάδες αντίστασης. Άλλοι κοντά στους παλιούς οπλαρχηγούς, άλλοι πιο δεμένοι με τις μεγάλες οργανώσεις που απλώνονταν σε όλη την Ελλάδα. Ζητούσαν ανθρώπους που να ξέρουν από εργαλεία, επιδιορθώσεις, περάσματα και σιωπή. Ο Νικόλαος δεν απάντησε αμέσως. Κοίταξε τη μάνα του που είχε γεράσει μέσα σε 2 μήνες πιο πολύ από όσο είχε γεράσει σε 10 χρόνια και κατάλαβε πως η ζωή στο χωριό είχε τελειώσει για εκείνον. Δεν ήταν πια θέμα εκδίκησης μόνο. Ήταν θέμα να μην αφήσει τον εαυτό του να γίνει αυτό που ήθελε ο φόβος. Ένας άνθρωπος που συνηθίζει το κακό. Πήρε λοιπόν το μικρό σακούλι του, το τετράδιο του παππού, ένα βαρύ σφυρί και ανέβηκε στα βουνά. Στα λιμέρια των ανταρτών η ζωή ήταν άλλη. Λιγοστό ψωμί, ατέλειωτο περπάτημα, σπηλιές για καταφύγιο, κρύο που έμπαινε στα κόκαλα τη νύχτα κι όμως μια αίσθηση ελευθερίας που κανένα χωριό υποκατοχή δεν μπορούσε πια να δώσει. Εκεί γνώρισε ανθρώπους διαφορετικούς από τους χωριανούς του. Δασκάλους, βοσκούς, πρώην στρατιώτες, 2 φοιτητές από το Ηράκλειο, έναν παπά που κουβαλούσε κάτω από το ράσο γεμιστήρες αντί για βιβλία και έναν καπετάνιο που μιλούσε λίγο, μα όταν μιλούσε όλοι τον άκουγαν. Ο Νικόλαος δεν έγινε αμέσως πολεμιστής με όπλο. Τον έβαλαν πρώτα να φτιάχνει μεταλλικά μέρη, να ισιώνει λυγισμένα εξαρτήματα, να επινοεί τρόπους για να διορθώνονται όπλα που είχαν περάσει από χέρι σε χέρι, από πόλεμο σε πόλεμο. Ήταν χρήσιμος, όμως εκείνος ήξερε πως μέσα του κουβαλούσε μια γνώση που ακόμη δεν είχε βρει τη θέση της. Το πρώτο σημάδι ήρθε σχεδόν τυχαία. Ένα βράδυ κατέβηκαν κρυφά κοντά σε γερμανική αποθήκη καυσίμων. Δεν είχαν δύναμη να την ανατινάξουν. Τα εκρηκτικά ήταν λίγα και προορίζονταν για σιδηροδρομική γραμμή πιο μακριά. Ο σκοπός ήταν απλώς να παρατηρήσουν. Δίπλα στην αποθήκη όμως στεκόταν ένα εγκαταλειμμένο ιταλικό φορτηγό, μισοδιαλυμένο, που οι Γερμανοί χρησιμοποιούσαν για ανταλλακτικά. Την ώρα που περίμεναν ξαπλωμένοι στα χαμόκλαδα, ένας νεαρός αντάρτης δίπλα του, ο Μανώλης, ψιθύρισε πως αν είχαν τρόπο να το καταστρέψουν αθόρυβα, θα έβγαζαν ένα χρήσιμο όχημα από τη μέση, χωρίς να ρίξουν ούτε μία ντουφεκιά. Ο Νικόλαος κοίταξε το φορτηγό και δεν ξέρει γιατί, μα θυμήθηκε ξαφνικά τον παλιό κόδωνα. Όχι σαν εικόνα, σαν αίσθηση στο χέρι. Ένα μέταλλο με κοιλότητα, πάχος, εσωτερική μνήμη. Του είπε να περιμένει. Πλησίασε αργά όταν άλλαξαν οι σκοποί. Είχε μαζί του ένα κοντό βαρύ σφυρί που χρησιμοποιούσε για πελεκητές δουλειές. Γονάτισε δίπλα στο μπροστινό μέρος του οχήματος, ακούμπησε πρώτα την παλάμη, έπειτα τα δάχτυλα στις ενώσεις του μετάλλου. Έψαχνε όχι αδυναμία για να το σπάσει, αλλά σημείο που να το επιστρέφει τον ήχο διαφορετικά, σαν να έκρυβε μέσα του κενό. Βρήκε μία ένωση κοντά στο περίβλημα του κινητήρα. Δεν σκέφτηκε πολύ. Χτύπησε 3 φορές. Όχι δυνατά όπως χτυπάς για να λυγίσεις λαμαρίνα, αλλά με ρυθμό που τον ήξερε από παιδί χωρίς να μπορεί να τον εξηγήσει. Ύστερα απομακρύνθηκε. Τίποτα δεν έγινε αμέσως. Ο Μανώλης τον κοίταξε σαν να είχε τρελαθεί. Εκείνος έκανε νόημα να σωπάσει. Έμειναν ξαπλωμένοι μέσα στο σκοτάδι. Ύστερα από λιγότερο από 1 λεπτό, μια λεπτή μυρωδιά ζεστού λαδιού άρχισε να απλώνεται στον αέρα. Μετά ακολούθησε ένα αδιόρατο τρίξιμο. Κάποιο μεταλλικό μέρος μέσα στον κημητήρα πρέπει να είχε αρχίσει να διαστέλλεται. Ένας Γερμανός φρουρός πλησίασε. Έσκυψε πάνω από το όχημα, ακούμπησε με το χέρι και τραβήχτηκε πίσω βρίζοντας. Το μέταλλο είχε ζεσταθεί τόσο, ώστε μέσα στη νύχτα έβγαζε αχνό. Δεν υπήρξε έκρηξη, ούτε θόρυβος. Μόνο μια παράξενη θερμική βλάβη που ανάγκασε τους Γερμανούς να τραβούν νερό και να ψάχνουν αιτία εκεί που καμιά αιτία δεν φαινόταν. Στον δρόμο της επιστροφής, ο Μανώλης δεν σταματούσε να τον ρωτά τι έκανε.
Ο Νικόλαος δεν ήξερε τι να πει. Αν μιλούσε πολύ, θα πρόδιδε το μυστικό πριν το καταλάβει ο ίδιος. Αν σιωπούσε εντελώς, θα τον περνούσαν για τρελό. Είπε μόνο πως μερικά μέταλλα, όταν βρουν το σωστό χτύπημα, δουλεύουν εναντίον του ίδιου τους του εαυτού. Ο Μανώλης γέλασε νευρικά και είπε πως αυτά είναι λόγια γερόντων και παπάδων. Κι όμως, την άλλη μέρα, όταν δύο αντάρτες πέρασαν από την ίδια περιοχή, βρήκαν το ιταλικό φορτηγό ανοιγμένο, τον κινητήρα καμένο από μέσα και τους Γερμανούς να βρίζουν τον μηχανικό τους. Ούτε σαμποτάζ βρήκαν, ούτε καλώδια κομμένα, ούτε εκρηκτικά. Μόνο καταστροφή εκ των έσω. Από εκείνο το βράδυ, ο Νικόλαος άρχισε να σκέφτεται αλλιώς. Όχι πλέον αν η παλιά τέχνη υπήρχε πραγματικά, αλλά πώς μπορούσε να μεταφερθεί από τις καμπάνες και τα τελετουργικά μέταλλα σε πράγματα πολέμου. Οι Γερμανοί είχαν δύναμη, μηχανές, όπλα, πειθαρχία, φορτηγά, πολυβόλα, θωρακισμένα. Οι αντάρτες είχαν βουνό, πείσμα, γνώση του τόπου και ελάχιστα μέσα. Για να τους χτυπήσεις δεν αρκούσε η παλικαριά. Χρειαζόταν να βρεις τρόπο να στραφεί η ίδια η μηχανική τους εναντίον τους. Τι ήταν ένα γερμανικό όχημα, μια μεταλλική αποθήκη, μια θωρακισμένη πόρτα? Δεν ήταν παρά σώματα μετάλλου, ενωμένα με τάξη, πάχος και εσωτερικές ενώσεις. Αν μπορούσε να βρει το σημείο όπου ο ήχος γινόταν θερμότητα, τότε δεν χρειαζόταν εκρηκτικό. Χρειαζόταν ακρίβεια. Οι επόμενες εβδομάδες έγιναν για εκείνον μια δεύτερη μαθητεία, πιο επικίνδυνη και από την πρώτη. Στα κρυφά, στα διαλύματα ανάμεσα σε μετακινήσεις και ενέδρες, δοκίμαζε πάνω σε παλιά εξαρτήματα, ιταλικά κράνη, κομμάτια από λαμαρίνα, μισοκαμμένες μηχανές, ακόμη και σε κάτι χαλασμένες κάνες που είχαν μαζέψει οι αντάρτες από πεδία μάχης. Άλλοτε πετύχαινε μία απλή υπερθέρμανση, άλλοτε τίποτα. Κατάλαβε πως δεν αρκούσε η δύναμη, ούτε ο ρυθμός μόνος του. Χρειαζόταν και το σωστό μέσο κρούσης, μέταλλο που να μην σπαταλά την ενέργεια προς τα έξω, αλλά να τη στέλνει μέσα. Τότε θυμήθηκε το μικρό σφυρί του παππού, εκείνο το παράξενο εργαλείο που είχε πάρει μαζί του σχεδόν από ένστικτο. Άρχισε να το χρησιμοποιεί στις δοκιμές και είδε πως η διαφορά ήταν μεγάλη. Το χτύπημα δεν ακουγόταν πιο δυνατό. Το αποτέλεσμα όμως έμενε περισσότερο μέσα στο μέταλλο, σαν να άφηνε πίσω του έναν αόρατο πυρετό. Ένα βράδυ, καθισμένος κοντά στη φωτιά έξω από μια σπηλιά, άνοιξε για πρώτη φορά ύστερα από μήνες το παλιό τετράδιο του Μανούσου και το διάβασε όχι σαν κληρονόμος, αλλά σαν άνθρωπος που βρίσκεται μπροστά σε ανάγκη πολέμου. Ξαναείδε τις σημειώσεις για τις αναλογίες, τα σημάδια κρούσης, τις παρατηρήσεις για την κοιλότητα, τη μάζα και τη μετάδοση. Τότε ένιωσε για πρώτη φορά, με απόλυτη καθαρότητα, ότι η τέχνη αυτή μπορούσε να γίνει όπλο. Η σκέψη τον φόβησε. Την ίδια στιγμή όμως, του φάνηκε πως, αν δεν την ακολουθούσε, θα πρόδιδε όχι μόνο τον αδελφό του και τον τόπο του, αλλά και την ίδια τη γνώση που οι παλιοί είχαν φυλάξει τόσο καιρό για ώρα ανάγκης. Κι αν ποτέ υπήρξε τέτοια ώρα, ήταν εκείνη. Δεν το ανακοίνωσε αμέσως στους άλλους. Κράτησε την ιδέα μέσα του λίγες ακόμη μέρες, σαν άνθρωπος που φοβάται να ξεστομίσει κάτι γιατί αν το πει θα γίνει αληθινό. Παρατηρούσε γερμανικά φορτηγά στους δρόμους, πόρτες αποθηκών, δεξαμένες καυσίμων, τυχώματα θωρακισμένων. Έβλεπε πια παντού επιφάνειες, πάχη, ενώσεις, κόμπους μετάλλου. Και όσο περισσότερο τα έβλεπε, τόσο πιο βέβαιος γινόταν ότι υπήρχε δρόμος. Όχι εύκολος, όχι θαυματουργός, μα πραγματικός. Κάπου ανάμεσα στην παλιά τέχνη του μοναστηριού και στη νέα θηριωδία του πολέμου γεννιόταν μια ιδέα που δεν είχε υπάρξει ποτέ πριν. Και ο Νικόλαος καταλάβαινε πως από τη στιγμή που την είχε σκεφτεί, η ζωή του δεν θα ξαναγύριζε στην παλιά της μορφή. Στο τέλος εκείνης της εβδομάδας, καθώς το ξημέρωμα έσβηνε τα άστρα πάνω από τις κορφές, πήγε μόνος του σε μια πλαγιά από που φαινόταν μακριά το μοναστήρι. Έμεινε ώρα κοιτάζοντας το καμπαναριό να ξεχωρίζει σαν μαύρη χαρακιά στον ουρανό. Δεν προσευχήθηκε με λόγια. Μόνο ακούμπησε το χέρι στο μικρό σφυρί του παππού μέσα από το πανί και ψιθύρισε πως, αν αυτό που πήγαινε να κάνει ήταν αμαρτία, ας πέσει επάνω του και όχι στους άλλους. Ύστερα γύρισε πίσω στο λιμέρι και ζήτησε να δει τον καπετάνιο.
Είχε έρθει η ώρα να μιλήσει. Οι πρώτες μέρες μετά την κουβέντα με το καπετάνιο κύλησαν μέσα σε μια σιωπή πιο βαριά και από την κούραση. Ο Νικόλαος περίμενε να τον περάσουν για ονειροπαρμένο ή χειρότερα για άνθρωπο που είχε αφήσει τον πόνο να του σαλέψει το μυαλό. Ο καπετάνιος όμως, άντρας που είχε ζήσει αρκετά ώστε να μην γελά εύκολα με ό,τι δεν καταλάβαινε, δεν τον έκοψε απότομα. Τον άκουσε ως το τέλος και στο τέλος είπε μόνο πως στον πόλεμο υπάρχουν δύο είδη τρέλας. Εκείνη που σκοτώνει τους δικούς σου και εκείνη που τρομάζει τον εχθρό. Αν αυτό που έλεγε ο Σιδεράς ανήκε στη δεύτερη, άξιζε τουλάχιστον να το δοκιμάσουν. Δεν μίλησαν σε πολλούς. Στο βουνό η μυστικότητα δεν ήταν πολυτέλεια, αλλά τρόπος επιβίωσης. Ο καπετάνιος διάλεξε μόνο 4 ανθρώπους. Τον Μανώλη, που είχε δει με τα μάτια του το επεισόδιο με το Ιταλικό φορτηγό, τον παπά Γεράσιμο, γιατί ήξερε το μοναστήρι καλύτερα από κάθε ζωντανό και μπορούσε να ανοίξει κρυφές αποθήκες. Έναν παλιό μηχανικό από τα Χανιά, τον Αντώνη Λαγουδάκη, που πριν από τον πόλεμο δούλευε σε συνεργείο λεωφορείων, και τέλος τον Σύφη, γερό σαν μουλάρι και αμίλητο, που μπορούσε να κουβαλά βάρη σε γκρεμό χωρίς να του ξεφεύγει ανάσα. Τους μάζεψαν νύχτα μέσα σε μια μικρή σπηλιά, μακριά από τα υπόλοιπα λιμέρια. Ο Νικόλαος μίλησε αργά, με δυσκολία, σαν να έβγαζε από μέσα του κάτι που για χρόνια δεν είχε δικαίωμα να υποθεί. Δεν μίλησε για θαύματα, ούτε για κατάρες. Τους είπε για κράματα, για κρούση, για κοιλότητες μετάλλου, για σημεία όπου ο ήχος δεν ταξιδεύει μόνο στην επιφάνεια, αλλά βουτά πιο βαθιά. Εξήγησε όσο μπορούσε ότι ορισμένα μέταλλα, αν βρουν τη σωστή σύνθεση και δεχτούν το σωστό χτύπημα, κρατούν την ενέργεια μέσα τους αντί να την τεινάζουν προς τα έξω. Ο Αντώνης στην αρχή συνοφριώθηκε. Ύστερα άρχισε να ρωτά όχι σαν δύσπιστος, αλλά σαν άνθρωπος που προσπαθεί να δει πού τελειώνει η τεχνική και πού αρχίζει το άγνωστο. Ο Νικόνας απάντησε πως το φαινόμενο δεν ήταν απλό μηχανικό μπλοκάρισμα. Το μέταλλο πρώτα άρπαζε θερμότητα, έπειτα η ζημιά ερχόταν σαν συνέπεια. Ο Παπαγεράσιμος δεν μίλησε πολλή ώρα. Όταν όμως ο Νικόλαος ανέφερε τον παλιό κόδωνα του μοναστηριού και το τετράδιο του παππού του, ο γέροντας τον κοίταξε αλλιώς. Είπε πως στα αρχεία του μοναστηριού υπήρχαν παλιές μαρτυρίες, όχι ακριβείς σαν τεχνικό εγχειρίδιο, αλλά αρκετές ώστε να καταλάβει κανείς πως οι καμπανοποιοί εκείνου του τόπου δεν ήταν συνηθισμένοι τεχνίτες. Υπήρχαν αναφορές για πόρτες που ζεσταίνονταν όταν επιχειρούσαν να τις σπάσουν πειρατές, για κόδωνες που ράγισαν τα χέρια όσων τους χτυπούσαν δίχως ευλογία, για μέταλλα που αντιδρούσαν στη βία σαν ζωντανά πράγματα. «Οι μισοί τα γράφανε σαν πίστη και οι άλλοι μισοί σαν τέχνη», είπε. «Στην Κρήτη συχνά είναι το ίδιο πράγμα με άλλο όνομα». Αποφάσισαν πως αν γινόταν πείραμα έπρεπε να γίνει μακριά από μάτια και αυτιά. Διάλεξαν ένα παλιό λατομείο, κρυμμένο πίσω από μια χαράδρα, όπου ο ήχος έσπαγε στα βράχια και χανόταν. Εκεί είχαν σύρει οι Ιταλοί πριν φύγουν ένα μικρό θωρακισμένο ερπιστριοφόρο μεταφοράς, χτυπημένο και εγκαταλειμμένο. Οι Γερμανοί δεν μπήκαν ποτέ στον κόπο να τον πάρουν. Τον είχαν ξεγυμνώσει από ό,τι χρήσιμο υπήρχε και τον άφησαν να σαπίζει μισοβυδισμένο στη σκόνη σαν σιδερένιο κουφάρι. Για τους αντάρτες ήταν ιδανικός στόχος. Το δυσκολότερο δεν ήταν να βρεθεί ο τόπος, ήταν να φτιαχτεί το εργαλείο. Ο Νικόλαος είχε μαζί του το μικρό σφυρί του παππού, όμως ήξερε πως εκείνο ήταν περισσότερο οδηγός παρά τελικό μέσο. Για να δοκιμάσουν σοβαρά, χρειαζόταν μεγαλύτερη μάζα, σωστή ισορροπία και μέταλλο που να μεταφέρει την κρούση χωρίς να σκορπίζει το αποτέλεσμα. Με τη βοήθεια του Σύφη και του Αντώνη κατέβηκε νύχτα στο μοναστήρι. Ο Παπαγεράσιμος τους άνοιξε την πίσω αποθήκη, εκείνη που οι περισσότεροι νόμιζαν πως είχε πέσει από σεισμό. Κάτω από σαπισμένες ανίδες και σπασμένα καλούπια βρήκαν παλιές ράβδους κράματος, καμπανοθράβσματα και 2 παράξενα μεταλλικά κομμάτια που έμοιαζαν με ημιτελείς κεφαλές εργαλείων. Ο Νικόλαος δεν είπε τίποτα όταν τα είδε. Μονάχα τα άγγιξε και κατάλαβε πως κάποιος, πολύ πριν από εκείνον, είχε ήδη σκεφτεί πως η τέχνη των κοδώνων μπορούσε να πάρει άλλη μορφή. Για 3 νύχτες δούλεψαν κρυφά στο παλιό χυτήριο του μοναστηριού. Δεν μπορούσαν να ανάψουν μεγάλη φωτιά που θα φαινόταν από μακριά. Κάλυψαν τα ανοίγματα με βρεγμένα πανιά, κράτησαν τη φλόγα χαμηλά και τάιζαν το καμίνι λίγο-λίγο. Ο Νικόλαος έλειωσε τα παλιά κομμάτια, πρόσθεσε όσο τολμούσε από υλικά που είχε φυλαγμένα στο σακούλι του
Ξανακοίταξε το τετράδιο του παππού και άλλαξε τελευταία στιγμή 2 αναλογίες που ως τότε δεν είχε δοκιμάσει ποτέ σε τόσο μεγάλη μάζα. Ήξερε πως αν αποτύχανε, δεν θα είχε χαθεί μόνο χρόνος. Θα είχε εκθέσει ένα μυστικό χωρίς αποτέλεσμα. Ο Αντώνης τον παρακολουθούσε χωρίς να ανακατεύεται πολύ. Μόνο μία φορά, όταν το μέταλλο πήρε περίεργη σκουρόχρωμη λάμψη, μουρμούρισε πως στη ζωή του δεν είχε ξαναδεί τέτοιο λουτρό χύτευσης. Όταν η κεφαλή βγήκε από το καλούπι, ήταν μικρότερη από βαριοπούλα και μεγαλύτερη από κοινό σφυρί, στενόμακρη, βαριά και με σχήμα που θύμιζε συνδυασμό εργαλείου και ιερού αντικειμένου. Ο Νικόλαος της έβαλε ξύλινη λαβή από παλιό κυπαρίσι του μοναστηριού και τύλιξε το σημείο της ένωσης με λουριά κατεργασμένου δέρματος. Δεν ήταν όμορφο εργαλείο. Έμοιαζε φτιαγμένο για ακρίβεια και βία μαζί. Την τέταρτη νύχτα το μετέφεραν στο λατομείο. Ο ουρανός ήταν καθαρός, με αστέρια τόσο κοντά που έμοιαζαν να κουμπούν στις κόψεις των βράχων. Ο αέρας κατέβαινε ψυχρός κι όμως όλοι ίδρωναν από την ένταση. Το ιταλικό θωρακισμένο στεκόταν μισοχωμένο στη σκόνη. Είχαν ανοίξει νωρίτερα μια στενή οπή στο πάνω μέρος και είχαν περάσει μέσα ένα παλιό θερμόμετρο συνεργείου δεμένο με σύρμα. Ο Αντώνης είχε βάλει στο εσωτερικό και λίγα κομμάτια κεριού σε 3 σημεία, πάνω σε μεταλλικές επιφάνειες. «Αν λιώσουν χωρίς φωτιά», είπε, «θα ξέρουμε ότι η ζέστη γεννήθηκε εκεί μέσα και δεν ήρθε απ' έξω». Για ώρα κανείς δεν μιλούσε. Ο καπετάνιος δεν είχε έρθει. Είχε πει πως αν το πείραμα αποτύχει, τόσο το καλύτερο να μην συνδεθεί το όνομά του με παραμύθια. Αν πετύχει, θα το μάθαινε αμέσως. Έτσι έμειναν μόνο οι 5 τους γύρω από το κουφάρι. Ο Νικόλαος πλησίασε πρώτος. Ακούμπησε το μέταλλο με τα δάχτυλά του, όπως έκανε πάντα πριν από κάθε σοβαρή δουλειά. Έπειτα άρχισε να περπατά αργά γύρω από το θωρακισμένο, ψάχνοντας ενώσεις, γωνίες, αλλαγές στον ήχο. 2 φορές έσκυψε και χτύπησε ελαφρά με το μικρό σφυρί του παππού, ακούγοντας την επιστροφή της κρούσης. Στο τέλος, στάθηκε στη δεξιά πλευρά, εκεί όπου μια χοντρή συγκόλληση ένωνε πλάκα θωράκισης με εσωτερικό στήριγμα. «Εδώ», είπε μόνο. Σήκωσε το νέο εργαλείο αργά, με τα 2 χέρια. Δεν ήταν απλώς θέμα δύναμης. Η λαβή έπρεπε να περάσει από το σώμα, σαν συνέχεια των νόμων. Η ανάσα να κοπεί τη σωστή στιγμή. Ο καρπός να μην χαλαρώσει, ούτε να σφίξει υπερβολικά. Για μια στιγμή, ο Παπαγεράσιμος νόμισε πως θα έκανε το σταυρό του. Μα ο Νικόλαος έμεινε ακίνητος, με τα μάτια καρφωμένα στο σημείο, σαν να άκουγε κάτι που οι άλλοι δεν μπορούσαν. Και χτύπησε. Ο ήχος δεν ήταν εκοφαντικός. Αυτό τους τρόμαξε περισσότερο. Περίμεναν γδούπο βαριάς βαριοπούλας και άκουσαν ανταυτού κάτι πιο βαθύ, πιο κλειστό, σαν να είχε δεχτεί το χτύπημα όχι η επιφάνεια, αλλά ολόκληρο το σώμα του οχήματος. Το εργαλείο αναπήδησε ελάχιστα. Ο Νικόλαος έκανε μισό βήμα πίσω και έμεινε να κοιτάζει. Στην πλάκα είχε μείνει μόνο μια μικρή σκοτεινή κοιλίδα, σχεδόν τίποτα. Ο Σύφης συνοφριώθηκε. Ο Μανώλης άφησε από το στόμα του ένα κοφτό. Αυτό ήταν. Ο Αντώνης πλησίασε 2 βήματα, αλλά δεν ακούμπησε. «Περιμένετε», είπε ο Νικόλαος. Η αναμονή κράτησε λιγότερο από 1 λεπτό και τους φάνηκε αιώνας. Πρώτα ήρθε μια μυρωδιά, ίδια με εκείνη που είχε μυρίσει ο Νικόλαος κοντά στο ιταλικό φορτηγό, μόνο πιο καθαρή τώρα. Καυτό γράσο, παλιό λάδι και μέταλλο που ζεσταίνεται εκ των έσω. Ύστερα το θερμόμετρο που προεξήχε από το άνοιγμα έκανε μια μικρή τινάξη. Ο Αντώνης έσκυψε και βλαστήμησε χαμηλόφωνα. Η στήλη ανέβαινε, όχι γρήγορα σαν έκρηξη, αλλά σταθερά, επίμονα, λες και κάποιος είχε βάλει μέσα μία αόρατη φωτιά που δούλευε χωρίς φλόγα. Ο Παπαγεράσιμος ψιθύρισε μια προσευχή. Ο Σύφης άπλωσε διστακτικά το χέρι στο κέλυφος του οχήματος και το τράβηξε απότομα πίσω. «Σε στένεται», είπε, και για πρώτη φορά η φωνή του έσπασε. Ο Νικόλαος δεν μίλησε. Πήρε το μικρό σφυρί, χτύπησε πλάι στο ίδιο σημείο 1 φορά, πολύ ελαφρά, σαν να ήθελε να ακούσει την απάντηση. Ο ήχος είχε αλλάξει ήδη. Είχε γίνει πιο θαμπός, σαν κάτι μέσα στο κέλυφος να είχε μαλακώσει ή να είχε μετακινηθεί. Ο Αντώνης άρπαξε τον σύρτη της πάνω θηρίδας με ένα πανί και την άνοιξε. Από μέσα βγήκε θερμός αέρας και μια μυρωδιά μετάλλου
που είχε ξυπνήσει από βίαιο ύπνο. Έβαλε μέσα το χέρι με προσοχή και το τράβηξε αμέσως. Στο εσωτερικό, το κερί στο ένα σημείο είχε ήδη αρχίσει να λυγίζει. Στο δεύτερο έσταζε. Στο τρίτο έπαιρνε μορφή μικρής λιωμένης λίμνης πάνω στο ατσάλι. Για λίγα δευτερόλεπτα κανείς τους δεν μίλησε. Ο Παπαγεράσιμος έκανε τελικά το σταυρό του. Ο Μανώλης ψιθύρισε πως οι Γερμανοί, αν το δουν αυτό, θα νομίζουν πως ο ίδιος ο διάβολος κατοικεί στα βουνά. Ο Αντώνης όμως γύρισε προς τον Νικόλαο και τον κοίταξε με ένα βλέμμα που δεν είχε πια αμφιβολία, αλλά υπολογισμό. «Δεν είναι διάβολος», είπε. «Είναι μέθοδος. Και αν είναι μέθοδος, μπορούμε να τη μάθουμε, να τη βελτιώσουμε και να τη χρησιμοποιήσουμε». Εκείνη η φράση ήταν η αληθινή αρχή. Ως τότε είχαν μπροστά τους μόνο ένα μυστήριο που ίσως δούλευε. Από τη στιγμή που το είπαν έτσι, έγινε σχέδιο. Ο Νικόλαος κατάλαβε ταυτόχρονα και το μέγεθος της ελπίδας και το βάρος της ευθύνης. Αν το επαναλάμβαναν, θα μπορούσαν να σαμποτάρουν οχήματα, να χρηστεύουν αποθήκες, ίσως να βλάπτουν θωρακισμένες θέσεις χωρίς να χρησιμοποιούν εκρηκτικά. Αν αποτύχαναν στη μέση κάποιας επιχείρησης, οι άνθρωποι που θα πλησίαζαν με τέτοια εργαλεία θα πέθαιναν κάτω από προβολής και πολυβόλα. Το πείραμα δεν είχε λύσει το πρόβλημα. Το είχε γεννήσει. Πριν ξημερώσει, σκέπασαν πάλι το θωρακισμένο και έσβησαν κάθε ίχνος της παρουσίας τους. Ο Αντώνης πήρε μαζί του το μισολιωμένο κερί, σαν άνθρωπος που θέλει χειροπιαστή απόδειξη για να μην αμφιβάλλει αργότερα για ό,τι έζησε. Ο Παπαγεράσιμος τύλιξε το εργαλείο σε χοντρό ύφασμα, σχεδόν με σεβασμό. Μόνο ο Νικόλαος στάθηκε για λίγο τελευταίος δίπλα στο παλιό ιταλικό κουφάρι και ακούμπησε την παλάμη του στη ζεσταμένη πλάκα. Το μέταλλο κρατούσε ακόμη μέσα του εκείνο τον παράξενο πυρετό. Ήταν αρκετό για να ξέρει πως δεν υπήρχε γυρισμός. Το ίδιο μεσημέρι, ο καπετάνιος τους κάλεσε έναν. Άκουσε τις περιγραφές χωρίς να διακόπτει και στο τέλος ζήτησε να φέρουν μπροστά του το εργαλείο. Το πήρε στα χέρια, το ζύγισε και είπε πως από εκείνη τη στιγμή κανείς άλλος στο λιμέρι δεν έπρεπε να μάθει τίποτε ώσπου να αποφασίσουν τα επόμενα βήματα. «Αν είναι αλήθεια», είπε, «δεν κρατάμε πια μόνο ένα τέχνασμα σαμποτάζ. Κρατάμε κάτι που μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που χτυπάμε τον εχθρό». Έπειτα κοίταξε τον Νικόλαο και πρόσθεσε χαμηλότερα. «Και αν μπορεί να αλλάξει αυτό, θα αλλάξει και τη μοίρα όσων το αγγίξουν». Μετά το πείραμα στο λατομείο, τίποτα δεν έμεινε όπως πριν. Το νέο δεν διαδόθηκε με λόγια, διαδόθηκε με σιωπές. Οι λίγοι που το είχαν δει κουβαλούσαν στο βλέμμα εκείνη τη δύσκολη βεβαιότητα που έχουν οι άνθρωποι όταν γίνονται μάρτυρες ενός πράγματος που δεν μπορούν πια να αρνηθούν, ακόμη και αν δεν το εξηγούν πλήρως. Ο καπετάνιος δεν βιάστηκε να αποφασίσει. Πέρασαν 4 μέρες χωρίς να γίνει κουβέντα μπροστά σε άλλους. Ο Νικόλαος συνέχισε να επιδιορθώνει όπλα και σκεύη σαν να μην είχε αλλάξει τίποτε. Όμως ο νους του δούλευε ασταμάτητα. Το εργαλείο που είχαν φτιάξει μπορούσε να γεννήσει αποτέλεσμα, μα ήταν ακόμη ακατέργαστο. Ήθελε καλύτερη ισορροπία, ίσως άλλη γωνία στην κεφαλή, ίσως διαφορετικό μήκος λαβής για να μπορεί να χρησιμοποιείται από περισσότερα χέρια. Πάνω απ' όλα, ήθελε ανθρώπους που να μην είναι απλώς δυνατοί, αλλά ικανοί να μάθουν πειθαρχία κρούσης, γιατί η τέχνη αυτή δεν συγχωρούσε ούτε βιασύνη ούτε εγωισμό. Στο τέλος της 5ης μέρας, ο καπετάνιος τον κάλεσε μόνο του. Κάθονταν κάτω από μια μεγάλη πικροδάφνη σε μέρος προφυλαγμένο από μάτια. Ο αέρας μύριζε θυμάρι και καπνό. Ο καπετάνιος τον κοίταξε ώρα χωρίς να μιλά. Ύστερα είπε πως είχε στείλει μήνυμα σε 2 άλλες ομάδες της περιοχής, όχι με λεπτομέρειες, μόνο με παράξενη διατύπωση. Ζητούσε άντρες που να ξέρουν να μεταφέρουν βάρος τη νύχτα, να βαδίζουν σιωπηλά, να μην ρωτούν πολλά και να κρατούν το χέρι τους σταθερό. «Αν φτιάξουμε κάτι τέτοιο», είπε, «δεν θα είναι για όλους, θα είναι για λίγους και οι λίγοι πρέπει να είναι σωστοί». Ο Νικόλαος κατάλαβε τότε πως η ιδέα είχε πάψει να είναι δοκιμή. Γινόταν αποστολή. Μέσα στις επόμενες 10 ημέρες έφτασαν στο λιμέρι 7 άντρες. Ήρθαν διαφορετικά, από διαφορετικά μονοπάτια, ώστε να μην δώσουν στόχο. Ο πρώτος ήταν ο Μανώλης, που έτσι κι αλλιώς βρισκόταν ήδη κοντά στον Νικόλαο και είχε αποδείξει πως, ακόμη και όταν δεν καταλάβαινε,
μπορούσε να υπακούει χωρίς να χαλά τη βουλιά με κουβέντες. Ύστερα ήρθε ο Γεωργής Κουλάς, μουλαράς από τον Αποκόρονα, λιγνός, άσχημος και αθόρυβος σαν σκιά. Άνθρωπος που μπορούσε να περάσει φορτίο από γκρεμό χωρίς να αφήσει πέτρα να κυλήσει. Μαζί του έφτασε ο Λεωνίδας από τα Σφακιά, παλιός ναυτικός με χέρια σκασμένα από αλάτι και παλάμες σκληρές σαν δέρμα κατσικιού. Ήρθε και ο Σταύρος Πατεράκης, πρώην δάσκαλος που παρά το λεπτό του σώμα είχε την ακρίβεια ανθρώπου μαθημένου στη συγκέντρωση. Από άλλο λιμέρι κατέβηκε ο Κωστής Μαρκάκης. Νέος, βαρύ στο κορμί, με βήμα που στην αρχή έμοιαζε αδέξιο, μα ο Νικόλαος είδε στα χέρια του τη δύναμη που χρειαζόταν. Έπειτα ήρθε ο Βαγγέλης Ροζάκης, παλιός καμπαναράς από χωριό κοντά στο Ρέθυμνο, που είχε μάθει από παιδί να δένει γλώσσες κοδώνων, να ακούει ρογμές και να ξεχωρίζει τον άρρωστο ήχο από τον γερό. Τελευταίος έφτασε ο Αντώνης ο μηχανικός, όχι ως εκπαιδευόμενος, αλλά ως ο άνθρωπος που θα βοηθούσε να γίνουν τα εργαλεία καλύτερα και να διαβάζεται το αποτέλεσμα χωρίς αυταπάτες. Ο καπετάνιος τους χώρισε από τους υπόλοιπους χωρίς εξηγήσεις. Είπε μόνο ότι αναλαμβάνουν ειδική δουλειά για σαμποτάζ και πως ό,τι θα ακούσουν ή θα δουν δεν θα βγει από το στόμα τους ούτε με μαχαίρι στο λαιμό. Κανείς δεν αντέδρασε. Στην κατοχή, οι πιο πολλές σοβαρές υποθέσεις άρχιζαν έτσι, με μια σιωπή που ζητούσε πίστη πριν από κατανόηση. Την ίδια νύχτα, ο παπά Γεράσιμος τους πήγε στο μοναστήρι από το πίσω μονοπάτι. Το φεγγάρι ήταν μισό και το καμπαναριό στεκόταν πάνω από τα κεφάλια του σαν μαύρο κόκαλο. Τους έβαλε στο παλιό χυτήριο και τους είπε πως από εδώ και πέρα δεν θα μάθουν μόνο να πολεμούν, αλλά και να ακούν. Οι περισσότεροι νόμισαν πως μιλούσε μεταφορικά. Ο Νικόλαος ήξερε πως το εννοούσε ακριβώς. Οι πρώτες μέρες της εκπαίδευσης δεν είχαν τίποτε το ηρωικό. Δεν ακούστηκαν μεγάλες κουβέντες, ούτε ορκομοσίες. Ο Νικόλαος τους έδωσε πρώτα κοινά μεταλλικά κομμάτια, ελάσματα, παλιές βάσεις, στεφάνες από σπασμένα βαρέλια. Τους έβαζε να τα χτυπούν με διαφορετικό βάρος και να ξεχωρίζουν με κλειστά μάτια τις αποκρίσεις. Στην αρχή γελούσαν αμήχανα. Ο Κωστής ειδικά ρώτησε τι σχέση έχουν αυτά με τους Γερμανούς και αν σκοπεύουν να τους νικήσουν με τραγούδια του μετάλλου. Ο Νικόλαος δεν θύμωσε. Τον έβαλε να χτυπήσει 3 διαφορετικά κομμάτια και ύστερα του ζήτησε να πει ποιο είχε εσωτερική κόπωση. Ο Κωστής δεν ήξερε. Ο Βαγγέλης όμως, ο καμπαναράς, το βρήκε αμέσως. Από εκείνο το σημείο, κανείς δεν ξαναγέλασε εύκολα. Ύστερα ήρθε η δοκιμασία του σώματος. Τα εργαλεία που θα έφτιαχναν δεν θα ήταν ελαφριά. Δεν μπορούσαν να γίνουν βαριοπούλες χοντροκομμένες, γιατί θα έχαναν την ακρίβεια, αλλά ούτε μικρά σφυριά, γιατί δεν θα περνούσε αρκετή ενέργεια. Ο Αντώνης με τον Νικόλαο σχεδίασαν 3 μεγέθη κεφαλής και 5 είδη λαβής. Για να διαλέξουν σωστά, έβαλαν τους άντρες να βαδίζουν σε βίσβατο μονοπάτι, κρατώντας βάρος τυλιγμένο σε πανιά, να γονατίζουν, να σηκώνονται, να αλλάζουν λαβή και να χτυπούν γρήγορα ύστερα από κόπωση. Σύντομα φάνηκε πως η δύναμη από μόνη της δεν έφτανε. Ο Λεωνίδας, αν και δεν ήταν ο πιο γερός, είχε εξαιρετικό έλεγχο στους ώμους και στα χέρια. Ο Σταύρος, ο δάσκαλος, δεν μπορούσε να σηκώσει όσο ο Κωστής, μα πετύχαινε με σχεδόν χειρουργική ακρίβεια το σημείο που του έδειχνε ο Νικόλαος. Ο Γεωργής, αν και αδύνατος στην όψη, είχε τη σπάνια ικανότητα να κινείται με βάρος χωρίς να παράγει ήχο. Το χυτήριο του μοναστηριού ξαναζωντάνεψε μέσα στη νύχτα, όπως δεν είχε ζωντανέψει για δεκαετίες. Δούλευαν πάντοτε με βάρδιες, με παρατηρητές στα μονοπάτια και με φωτιά σκεπασμένη. Έλειωσαν καμπανοθράυσματα, παλιές ράβδους και υλικό που είχε κρατήσει ο Νικόλαος από τις πρώτες δοκιμές. Όμως δεν έφτιαχναν πια ένα και μόνο εργαλείο. Έφτιαχναν σειρά. Κάθε κεφαλή έπρεπε να βγει όσο γίνεται όμοια με την άλλη, πράγμα εξαιρετικά δύσκολο όταν το κράμα αντιδρούσε τόσο ευαίσθητα στην αναλογία και στην ψήξη. Ο Αντώνης μέτραγε, σημείωνε, ξαναμέτραγε. Ο Παπαγεράσιμος επέμενε πως το νερό που έριχναν στο τελευταίο στάδιο δεν έπρεπε να είναι από οποιαδήποτε στέρνα, αλλά από τη μικρή κρίμη πίσω από το ιερό, γιατί εκείνο το νερό ήταν πιο καθαρό και πιο κρύο. Ο Αντώνης τραβομουτσούνιαζε με αυτά, όμως όταν 2 κεφαλές που είχαν σκληρινθεί αλλιώς έδωσαν χειρότερο αποτέλεσμα, δεν ξαναείπε τίποτα. Στην Κρήτη, ακόμη και ο πιο λογικός άνθρωπος μαθαίνει κάποτε να σέβεται
ό,τι δεν έχει προλάβει να εξηγήσει. Σιγά σιγά τα εργαλεία πήραν μορφή. Δεν έμοιαζαν ακριβώς με σφυριά πολεμικά. Είχαν κάτι από κόδωνα και κάτι από εργαλείο λιθοξώου, μια αυστηρότητα σχεδόν εκκλησιαστική. Η κεφαλή ήταν μακρόστενη, με ελαφριά ανισομέρεια, ώστε η μία πλευρά να προορίζεται για τη βασική κρούση και η άλλη για ελαφρύ διάβασμα της επιφάνειας. Οι λαβές τυλίχτηκαν με δέρμα και λινό για να μην γλιστρούν στον ιδρώτα. Ο Βαγγέλης, κοιτάζοντάς τα, είπε χαμηλά πως δεν είναι σφυριά. Είναι γλώσσες καμπάνας φτιαγμένες να χτυπούν προς τα μέσα. Ο λόγος του έμεινε. Από τότε άρχισαν να τα λένε γλώσσες. Και επειδή όλη η μέθοδος γεννήθηκε από κόδωνα, από ήχο και από χτυπήματα που ξυπνούσαν το μέταλλο, κάποιος, κανείς δεν θυμόταν αργότερα ποιος πρώτος, αποκάλεσε την ομάδα κοδωνοκρούστες. Ο καπετάνιος το άλλαξε σχεδόν αμέσως. «Όχι», είπε. «Κοδωνοκρούστες θα τους πούν οι δικοί μας. Οι ξένοι δεν πρέπει να βγάλουν άκρη ούτε από το όνομα. Θα τους λέμε καμπανιέριβες». Έτσι έμεινε. Ομάδα μικρή, άϊχη, γεννημένη στη σκιά του καμπαναριού. Η εκπαίδευση πήρε άλλη μορφή μόλις εμφανίστηκαν τα πρώτα κανονικά εργαλεία. Πλέον δεν αρκούσε να ακούν. Έπρεπε να μαθαίνουν στόχους. Ο Αντώνης σχεδίασε με κάρβουνο πάνω σε παλιές λαμαρίνες τις πιθανές ενώσεις μηχανών, τα πλευρά θωρακισμένων, τις πόρτες μεταλλικών αποθηκών, τα πλαίσια δεξαμενών. Ο Νικόλαος τους έβαζε να πλησιάζουν στο σκοτάδι, να βρίσκουν με τα δάχτυλα συγκολλήσεις, να αναγνωρίζουν από το πάχος και την καμπύλη αν το χτύπημα άξιζε ή θα πήγαινε χαμένο. Ένας καλός χτύπος δεν ήταν απλώς χτύπημα στο σωστό σημείο. Ήταν χτύπημα στον σωστό χρόνο, με σωστή ανάσα, μετά από σωστή προσέγγιση. Αν πλησίαζες λαχανιασμένος, αν έτρεμε ο καρπός, αν η λαβή γλιστρούσε από ιδρώτα, το εργαλείο γινόταν απλό σίδερο. Μόνο όταν ο άνθρωπος έμπαινε στο ρυθμό γεννιόταν το αποτέλεσμα. Οι δυσκολίες ήταν πολλές. Ο Κωστής, όσο δυνατός κι αν ήταν, χτυπούσε συχνά υπερβολικά βία, σπαταλώντας το αποτέλεσμα στην επιφάνεια. Ο Νικόλαος τον έκανε να δουλεύει με μικρότερη κεφαλή μέχρι να μάθει ταπεινότητα. Ο Σταύρος φοβόταν αρχικά την ένταση της στιγμής, γιατί όταν όλα σιωπούσαν γύρω του, ένιωθε την καρδιά του να ακούγεται πιο δυνατά και από το μέταλλο. Ο Γεωργής είχε σχεδόν τέλεια κίνηση, μα δεν είχε αρκετό βάρος στο χτύπημα, και έτσι ο Σύφης, που δεν προοριζόταν αρχικά για την ομάδα, μπήκε στις ασκήσεις ως φορέας και αργότερα ως εφεδρικός κρούστης. Ο Βαγγέλης αποδείχθηκε παράξενα πολύτιμος, γιατί εκεί που οι άλλοι έβλεπαν απλώς πλάκες μετάλλου, εκείνος άκουγε μέσα τους ρογμές, αντιχύσεις και νεκρά σημεία, όπως άκουγε τις άρρωστες καμπάνες των χωριών. Πέρασαν 3 εβδομάδες έτσι, μέσα σε εξάντληση, ιδρώτα και άγρυπνα βράδια. Η ομάδα δεν είχε ακόμη βγει σε πραγματική αποστολή, μα όλοι καταλάβαιναν πως πλησίαζε η ώρα. Οι Γερμανοί είχαν αρχίσει να μεταφέρουν εξοπλισμό πιο συχνά από τον βορρά προς τα ορεινά φυλάκια και υπήρχαν αναφορές για μικρά θωρακισμένα που συνόδευαν φάλαγγες ανεφοδιασμού. Ο καπετάνιος ήθελε η πρώτη επιχείρηση να είναι περιορισμένη, όσο γίνεται ασφαλής και χρήσιμη. Ο Νικόλαος ήθελε το ίδιο, μα βαθιά μέσα του ήξερε πως όσο κι αν προετοιμάζονταν, η πραγματική δοκιμασία θα έκρινε όχι μόνο την τέχνη τους, αλλά και την ψυχή τους. Γιατί άλλο είναι να θερμαίνεις ένα νεκρό κουφάρι σε λατομείο και άλλο να πλησιάζεις μηχανή του εχθρού που μπορεί σε λίγα δευτερόλεπτα να σε κάνει κομμάτια. Το βράδυ πριν ολοκληρωθεί η εκπαίδευση, ανέβηκαν όλοι μαζί στο καμπαναριό του μοναστηριού. Δεν ήταν τελετή με λόγια μεγάλα. Ο Παπαγεράσιμος άναψε ένα μικρό καντήλι, ο αέρας φύσηξε μέσα από τα σπασμένα τόξα και ο μεγάλος κόδωνας έμεινε σκοτεινός πάνω από τα κεφάλια τους. Ο Νικόλαος στάθηκε μπροστά στους άντρες και τους είπε μόνο την αλήθεια, πως αυτό που κρατούν δεν είναι φυλαχτό, ούτε θαυματουργό μέσο, ούτε υπόσχεση σωτηρίας. Είναι τέχνη δύσκολη και άδικη, που ζητά από τον άνθρωπο να πλησιάζει πολύ κοντά στον εχθρό και να μην λυγίζει. Τους είπε επίσης πως, αν ποτέ συλληφθούν, δεν πρέπει να μιλήσουν για το μοναστήρι ούτε για τον κόδωνα, γιατί τότε οι Γερμανοί θα ξεριζώσουν πέτρα-πέτρα ό,τι έχει μείνει όρθιο. Κανείς δεν έδωσε όρκο. Μόνο άγγιξαν ένα-ένα στη λαβή του εργαλείου τους και στάθηκαν για μια στιγμή σιωπηλοί κάτω από τη σκιά της καμπάνας.
Από εκείνη τη νύχτα και έπειτα δεν ήταν πια απλοί αντάρτες με ειδική εκπαίδευση, ήταν οι καμπανιέριδες. Μια ομάδα φτιαγμένη από μέταλλο, μνήμη και ανάγκη που ετοιμαζόταν να βγάλει τον πόλεμο από το πεδίο της συνηθισμένης βίας και να τον περάσει σε κάτι πιο παράξενο, πιο μυστικό και ίσως πιο τρομακτικό. Και ο Νικόλαος, κοιτάζοντας τα πρόσωπά του στο λιγοστό φως, κατάλαβε πως το βάρος που κάποτε άνοικε μόνο στον ίδιο είχε μοιραστεί πια σε πολλά χέρια. Αυτό τον ανακούφιζε και ταυτόχρονα τον φόβιζε περισσότερο από πριν. Η διαταγή για την πρώτη μεγάλη επιχείρηση ήρθε λίγο πριν από τα τέλη του καλοκαιριού, όταν οι νύχτες άρχισαν να μακραίνουν ανεπαίσθητα, μα η πέτρα των βουνών συνέχιζε να κρατά τη ζέστη της ημέρας ως αργά. Ένα δίκτυο ψαράδων, χωρικών και 2 ανθρώπων του λιμανιού είχε φέρει στους αντάρτες νέα που δεν μπορούσαν να αγνοηθούν. Οι Γερμανοί ετοίμαζαν μεταφορά υλικού από μια μικρή παραλιακή εγκατάσταση στα βόρεια του νησιού, όχι το μεγάλο λιμάνι της πόλης, αλλά έναν στενό όρμο όπου έδαιναν καΐκια από βατικές λέμβοι και μικρά φορτηγά πλοιάρια. Εκεί είχαν συγκεντρώσει κυβότια πυρομαχικών, βαρέλια καυσίμου, 2 ελαφρά τεθωρακισμένα οχήματα συνοδείας και 3 στρατιωτικά φορτηγά που θα έφευγαν πριν ξημερώσει προς τα εντότερα. Αν η μεταφορά ολοκληρωνόταν, οι γερμανικές φρουρές στα ορεινά θα ενισχύονταν για εβδομάδες. Αν χτυπούσαν σωστά, θα έκοβαν ανεφοδιασμό και θα άφηναν πίσω σύγχυση τόσο μεγάλη, ώστε οι Γερμανοί να υποψιαστούν σαμποτάζ χωρίς να μπορούν να εξηγήσουν τι είδους. Ο καπετάνιος ξεδίπλωσε τον πρόχειρο χάρτη πάνω σε μια ξύλινη τάβλα στο λιμέρι. Δεν μίλησε για δόξα, ούτε για παλικαριά. Μίλησε για χρόνο, αποστάσεις, γωνίες παρατήρησης και διαφυγή. Η επιχείρηση έπρεπε να είναι αθόρυβη. Δεν ήθελαν έκρηξη που θα ξεσήκωνε ολόκληρη την ακτή, ούτε ανταλλαγή πυρών που θα εγκλώβιζε τους άντρες τους ανάμεσα σε θάλασσα και βράχο. Το σχέδιο ήταν σφιχτό σαν κόμπος. Οι καμπανιέριδες θα κατέβαιναν σε 2 τριάδες και 1 διάδα εφεδρείας. Ο πρώτος στόχος ήταν τα 2 ελαφρά τεθωρακισμένα που στάθμευαν δίπλα στην αποθήκη καυσίμων. Ο δεύτερος, τα φορτηγά, κυρίως οι μηχανές και τα μεταλλικά πλαίσια τους. Ο τρίτος, μια μεγάλη σιδερένια πόρτα αποθήκης όπου φυλάσσονταν ανταλλακτικά και λίγα κυβότια πυροκροτητών. Αν μπορούσαν να τη χτυπήσουν σωστά, ακόμη και αν δεν την άνοιγαν, θα την αχρήστευαν από μέσα, δημιουργώντας θερμότητα και στρέβλωση στα σημεία ασφάλισης. Έτσι, το χάος θα πολλαπλασιαζόταν όταν οι Γερμανοί θα προσπαθούσαν να αντιδράσουν. Ο Νικόλαος άκουγε με το πρόσωπο σκυφτό πάνω από το χάρτη, μα ο νους του βρισκόταν ήδη στον όρμο. Φανταζόταν την υγρασία που θα κολούσε πάνω στα εργαλεία, το αλάτι που αλλάζει τον ήχο του μετάλλου, την διαφορετική συμπεριφορά των επιφανειών κοντά στη θάλασσα. Επέμεινε ότι έπρεπε να πλησιάσουν νωρίτερα από όσο υπολόγιζαν οι άλλοι, για να έχουν χρόνο να διαβάσουν τους στόχους πριν την κύρια κρούση. Δεν μπορούσε να στηριχθεί σε περιγραφές τρίτων. Έπρεπε να ακούσει ο ίδιος το μέταλλο. Ο καπετάνιος δέχτηκε. Τελικά αποφάσισαν να ξεκινήσουν αμέσως μετά τη δύση, να κοιμηθούν από ρεματιά που κατέβαινε προς την ακτή και να φτάσουν σε ύψωμα πάνω από τον όρμο λίγο πριν τα μεσάνυχτα. Η κάθοδος ήταν πιο δύσκολη από όσο περίμεναν. Οι άντρες δεν κουβαλούσαν μόνο όπλα και λίγο νερό, αλλά και τις γλώσσες τους τυλιγμένες σε χοντρά πανιά, ώστε να μην χτυπούν στα βράχια και να μην γυαλίζουν. Ο αέρας, όσο κατέβαιναν, άλλαζε. Άφηνε πίσω τη μυρωδιά του θυμαριού και γέμιζε αλάτι, σάπιο ξύλο και θαλασσινή γλίνα. Σε κάποια σημεία έπρεπε να γονατίζουν σχεδόν στο χώμα για να μην ξεχωρίσουν τα σώματά τους πάνω στον ανοιχτό βράχο. Ο Γεωργής πήγαινε πρώτος, βρίσκοντας περάσματα σαν να τα μύριζε. Πίσω του ο Βαγγέλης κουβαλούσε το εργαλείο του σαν ιερό αντικείμενο, προσεκτικός να μην ακουστεί ούτε τρίξιμο από τη λαβή. Ο Κωστής, παρά τη δύναμή του, είχε μάθει πια να μετακινείται χωρίς να προκαλεί τον τόπο. Μόνο 1 φορά γλίστρισε πέτρα κάτω από το πόδι του και όλοι πάγωσαν. Η πέτρα κατρακύλησε, βρήκε σε θάμνο και σταμάτησε. Κανείς δεν μίλησε. Συνέχισαν σαν σκιές. Όταν έφτασαν στο ύψωμα πάνω από τον όρμο, το φεγγάρι ήταν κρυμμένο πίσω από αραιά σύννεφα και η θάλασσα έμοιαζε με σκοτεινή λαμαρίνα. Κάτω, οι Γερμανοί είχαν ανάψει λίγα μονοφώτα, καλά προφυλαγμένα. 2 λάμπες κοντά στην αποθήκη, 1 στο μικρό φυλάκιο και 1 σειρά θαμπών αντανακλάσεων πάνω στα καπό των οχημάτων. Το μέρος δεν έβριθε από φρουρούς,
μα ήταν οργανωμένο. Ένας σκοπός έκανε κύκλο ανάμεσα στα φορτηγά, Άλλος περνούσε μπροστά από την αποθήκη και από το ξύλινο μόλο ακουγόταν που και που ο βήχας κάποιου ναύτη ή ο μεταλλικός ήχος από αλυσίδα δεμένη σε κρίκο. Το δυσκολότερο ήταν ότι τα τεθωρακισμένα δεν στέκονταν εκεί που περίμεναν. Το ένα ήταν σχεδόν κολλημένο σε τοίχο από πέτρα, αφήνοντας πολύ λίγο χώρο. Το άλλο βρισκόταν μισοστραμμένο προς τον δρόμο εξόδου, άρα πιο εκτεθειμένο σε βλέμματα. Ο Νικόλαος μοίρασε ξανά το έργο επιτόπου. Ο ίδιος θα έπαιρνε το πιο δύσκολο τεθωρακισμένο κοντά στον πέτρινο τοίχο, μαζί με τον Βαγγέλη που θα τον κάλυπτε και αν χρειαζόταν θα διάβαζε δεύτερο σημείο κρούσης. Ο Λεωνίδας με τον Σταύρο θα περνούσαν στα φορτηγά. Ο Γιωργής με τον Κωστή θα έπαιρναν το δεύτερο τεθωρακισμένο. Ο Μανώλης με τον Σύφη θα έμεναν εφεδρεία και θα φρόντιζαν την πόρτα της αποθήκης μόνο αν όλα πήγαιναν ομαλά. Δεν υπήρχε χώρος για εγωισμούς, ούτε για αυτορμητισμούς. ένας λάθος θόρυβος, Ένας φύλακας που θα στρεφόταν τη λάθος στιγμή και όλος ο κόπος θα γινόταν παγίδα. Περίμενα να αλλάξει βάρδια στο φυλάκιο. Όταν ο ένας σκοπός άφησε τον κύκλο του για να ανάψει τσιγάρο δίπλα στην πόρτα και ο δεύτερος γύρισε για λίγες ανάσες προς τον μόλο, οι πρώτοι τρεις γλίστρησαν προς τα κάτω. Το έδαφος κοντά στην ακτή ήταν γεμάτο χαλίκια, παλιές ανίδες και σκουριασμένα μεταλλικά κομμάτια. Χρειαζόταν σχεδόν θαύμα για να μην βγάλει κανείς ήχο. Ο Γιωργής το πέτυχε πρώτος, περνώντας ανάμεσα από δύο κυβότια σαν να ήταν καπνός. Ο Κωστής, μισό σώμα πίσω του, σταμάτησε 2 φορές για να μαζέψει την ανάσα του και να μην βρεθεί βαρύς πάνω στο μέταλλο. Από την άλλη πλευρά, ο Νικόλαος με το Βαγγέλη γλίστρησαν ως τη σκιά του πέτρινου τοίχου. Από τόσο κοντά, ο όρμος ακουγόταν αλλιώς. Μικρά κύματα που χτυπούσαν στο ξύλο του μόλου, ψίθυροι γερμανικών λέξεων, κάπου μακριά βήματα πάνω σε πέτρα και, κάτω απ' όλα, ο βουβός όγκος των μηχανών που περίμεναν να ξυπνήσουν. Ο Νικόλαος ακούμπησε πρώτα με την παλάμη την πλευρά του τεθωρακισμένου. Ήταν κρύο από την υγρασία, μα κάτω από το αλάτι ένιωθε τη σκληρότητα της θωράκισης και της ενώσης της. Έβγαλε αργά το μικρό σφυρί του παππού και χτύπησε τόσο ελαφρά που σχεδόν κανείς δεν θα το ξεχώριζε από το κούνημα λυσίδα στον μόλο. Ο ήχος γύρισε πίσω βαθύς. Μετακινήθηκε μισή παλάμη πιο πέρα, ξαναχτύπησε. Τίποτα. Στην τρίτη δοκιμή, ο ήχος του έδωσε αυτό που ζητούσε. Μία κρυφή κοιλότητα πίσω από συγκόλληση και εσωτερικό νεύρο. Έδειξε το σημείο στον Βαγγέλη. Εκείνος έγνεψε. Ήξερε. Την ίδια στιγμή, πιο πέρα, ο Γιωργής είχε ήδη βρει το σημείο στο δεύτερο τεθωρακισμένο και έδινε χώρο στον Κωστή. Ο Λεωνίδας στα φορτηγά είχε ανοίξει αθόρυβα το πανί του εργαλείου του και περίμενε πίσω από τον μπροστινό τροχό. Ο Σταύρος βρισκόταν σχεδόν ξαπλωμένος κάτω από το πρώτο φορτηγό, ψάχνοντας στήριγμα στη μηχανή, εκεί όπου το χτύπημα θα μπορούσε να γεννήσει υπερθέρμανση χωρίς να ακουστεί εκοφαντικά. Ο Νικόλαος πήρε θέση. Για μια στιγμή θυμήθηκε το καμπαναριό, το σκοτεινό μπρούτζο, τη φωνή του παππού. Έπειτα τα έσβησε όλα από μέσα του. Δεν υπήρχε πια θρύλος ούτε μνήμη, μόνο κρούση. Σήκωσε τη γλώσσα και χτύπησε. Ο ήχος κρύφτηκε μέσα στο όχημα, σαν να τον κατάπιε κοιλιά ζώου. Το εργαλείο επέστρεψε στα χέρια του ελαφρύ, σχεδόν υπάκουο. Ο Βαγγέλης, χωρίς να περιμένει εντολή, ακούμπησε το αυτί του για μια ανάσα στο μέταλλο. Ύστερα τράβηξε το κεφάλι και έκανε νόημα ότι πήρε. Σχεδόν ταυτόχρονα ακούστηκε η δεύτερη κρούση από το άλλο τεθωρακισμένο. Εκεί ο ήχος βγήκε λίγο πιο καθαρός και ο Νικόλαος πάγωσε. Μα κανείς σκοπός δεν έδειξε να το κατάλαβε. Πιο μακριά, ο Λεωνίδας και ο Σταύρος χτύπησαν διαδοχικά τις μηχανές 2 φορτηγών με τρόπο σύντομο, πνιχτό, σαν να έδερνες άδειο βαρέλι με χοντρό πανί ανάμεσα. Ο Κωστής είχε αμφιβάλει αν θα συγκρατηθεί, όμως αυτή τη φορά η εκπαίδευση νίκησε τη φόρα του. Το χτύπημά του ήταν βαρύ, μα όχι σπάταλο. Το μόνο απρόοπτο ήρθε τη στιγμή που ο Μανώλης με το Σύφη κινήθηκαν προς την αποθήκη. Ο σκοπός που είχε ανάψει τσιγάρο πέταξε ξαφνικά το αποτσίγαρο και γύρισε πίσω νωρίτερα από όσο υπολόγιζαν. Ο Μανώλης κόλλησε στον τοίχο, μα ο Σύφης δεν είχε προλάβει να χωθεί ολόκληρο στη σκιά. Για ένα δευτερόλεπτο όλοι ένιωσαν πως το σκοτάδι τους πρόδωσε. Τότε ο Βαγγέλης, χωρίς να κοιτάξει κανέναν,
πήρε από κάτω του ένα μικρό σκουριασμένο παξιμάδι και το εξφενδώνησε με τα δάχτυλα προς τον μόλο. Το παξιμάδι βρήκε σε μεταλλικό κρίκο και ακούστηκε σαν αλυσίδα που χτυπά απρόσεκτα. Ο σκοπός γύρισε ενστικτωδώς προς τη θάλασσα και προχώρησε 2 βήματα κατά εκεί βρίζοντας. Ήταν αρκετό. Ο Σύφης κρύφτηκε, ο Μανώλης γλίστρισε πίσω από κυβότια και η στιγμή πέρασε σαν μαχαίρι ξιστά από δέρμα. Η πόρτα της αποθήκης ήταν πιο δύσκολη από όσο νόμιζαν. Χοντρή, με ενισχυμένες μπάρες και χαμηλή ηχό εξαιτίας των πολλών μεταλλικών σημείων πάνω της. Ο Νικόλαος δεν μπορούσε να αφήσει το δικό του σημείο. Κι έτσι ο Μανώλης αναγκάστηκε να εμπιστευτεί όσα είχε μάθει. Χτύπησε πρώτα ανεπαίσθητα για να ακούσει. Τίποτα. Μετακινήθηκε δεξιότερα, κοντά σε εσωτερικό σύρτη. Εκεί ο ήχος ήταν πιο κλειστός. Σήκωσε τη γλώσσα και κοίταξε τον Σύφη. Ο άλλος έγνεψε. Το χτύπημα έπεσε χαμηλά, εκεί που η μπάρα έδαινε μέσα στο πλαίσιο. Δεν ακούστηκε μεγάλο αποτέλεσμα, μόνο ένα βαθύ μεταλλικό μουρμούρισμα. Μα όταν λίγα δευτερόλεπτα αργότερα ο Μανώλης ακούμπησε ξανά με τα δάχτυλα, ένιωσε τη θερμότητα να απλώνεται πίσω από το φύλλο της πόρτας. Η αποχώρηση ήταν το πιο επικίνδυνο μέρος. Το σαμποτάζ της γλώσσας δεν ήταν έκρηξη. Ήθελε χρόνο να δουλέψει. Άρα έπρεπε να φύγουν πριν εμφανιστεί το αποτέλεσμα. Αλλιώς θα συνέδεαν παρουσία και βλάβη. Ο Νικόλαος έκανε το σήμα. Ένας-ένας τράβηξαν πίσω, όπως είχαν έρθει, μόνο που τώρα η καρδιά τους χτυπούσε δυνατότερα. Οι πρώτοι ανέβηκαν στην πλαγιά χωρίς πρόβλημα. Ο Κωστής φήνωσε για μια στιγμή το πανί του εργαλείου του σε πρόκα και ο ήχος του σκισμένου υφάσματος φάνηκε τεράστιος μέσα στη νύχτα. Αλλά καλύφθηκε από βήξιμο ναύτη στον μόλο. Όταν όλοι βρέθηκαν ξανά στο ύψωμα, δεν μίλησαν. Έμειναν μόνο ξαπλωμένοι ανάμεσα στα βράχια, κοιτώντας κάτω. Πέρασε λιγότερο από 1 λεπτό και φάνηκε το πρώτο σημάδι. Ένας Γερμανός οδηγός πλησίασε το πρώτο φορτηγό, άνοιξε το καπό και αμέσως τράβηξε το χέρι του βρίζοντας. Κάλεσε άλλον. Άνοιξαν και δεύτερο όχημα. Από το εσωτερικό ανέβηκε αχνός ατμός, λεπτός μα ορατός στο φως της λάμπας. Σχεδόν ταυτόχρονα, στο τεθωρακισμένο κοντά στον πέτρινο τοίχο, ένας φρουρός ακούμπησε την πλευρά και την άχτηκε πίσω σαν να είχε αγγίξει μαγκάλι. Φωνές ακούστηκαν. Οι άντρες έτρεξαν από το φυλάκιο προς τα οχήματα. Ένας αξιωματικός βγήκε με σακάκι ανοιχτό, δίνοντας διαταγές που οι αντάρτες δεν άκουγαν καθαρά. Το δεύτερο τεθωρακισμένο άρχισε και αυτό να βγάζει μια παράξενη θολούρα από χαραμάδες του κινητήρα. Δεν υπήρχε φωτιά. Δεν υπήρχε έκρηξη. Μόνο εκείνος ο αφύσικος πυρετός που γεννιόταν μέσα στο μέταλλο και ανέβαινε σαν κατάρα χωρίς φλόγα. Η κορύφωση ήρθε με την αποθήκη. 2 στρατιώτες προσπάθησαν να τραβήξουν την πόρτα για να πάρουν εξοπλισμό, μα ο μηχανισμός είχε ήδη αρπάξει θερμότητα και στραβώσει εσωτερικά. Την κλώτσισαν, έβρισαν, έφεραν άλλο λωστό. Το φύλλο της πόρτας έτριξε και τους έστειλε πίσω ζεστό αέρα μαζί με μυρωδιά από καμένο γράσο και σιδερένια σκόνη. Η σύγχυση απλώθηκε ακαριαία. Οι Γερμανοί δεν ήξεραν αν είχαν να κάνουν με βλάβη, σαμποτάζ, ατύχημα ή κάποια παγίδα που θα ανατιναζόταν αν συνέχιζαν να αγγίζουν τα πράγματα. Έτσι έχασαν το πιο πολύτιμο πράγμα σε τέτοια ώρα, τον ρυθμό τους. Ο καπετάνιος, που παρακολουθούσε λίγο ψηλότερα με 2 ακόμη άντρες ασφαλείας, δεν χρειάστηκε άλλη απόδειξη. Έκανε σήμα γενικής αποχώρησης. Οι καμπανιέριδες τράβηξαν πίσω μέσα στη ρεματιά, μα ακόμη και ενώ ανέβαιναν, άκουγαν από κάτω τις σπασμένες προσταγές, τους μεταλλικούς χτύπους απελπισμένων ελέγχων και τις βρισχές ανθρώπων που έβλεπαν μηχανές να πεθαίνουν χωρίς ορατό χέρι εχθρού. Μόνο όταν ο όρμος χάθηκε πίσω από τους πρώτους βράχους, επέτρεψε ο Νικόλαος τον εαυτό του να πάρει κανονική ανάσα. Δεν μίλησαν πολύ στο δρόμο της επιστροφής. Η επιτυχία δεν ήταν κάτι που χωρούσε εύκολα σε λέξεις. Ο καθένας κουβαλούσε μέσα του τη σκηνή που είχε δει. Μέταλλο που άρπαζε πυρετό, στρατιώτες που τρόμαζαν το ίδιο τους το υλικό και μία δύναμη που δούλευε όχι με θόρυβο, αλλά με βουβή επιμονή. Μόνο όταν έφτασαν ξανά αρκετά ψηλά και ο αέρας έχασε την αλμύρα του, ο Μανώλης ψιθύρισε ότι απόψε δεν χτύπησαν μηχανές, χτύπησαν τη σιγουριά των Γερμανών. Κανείς δεν του απάντησε, μα όλοι ήξεραν πως είχε δίκιο.
το ξημέρωμά τους βρήκε πίσω στο λιμέρι, εξαντλημένους και μουσκεμένους από υδρότα και αλμυρή υγρασία. Ο καπετάνιος άκουσε την αναφορά χωρίς να διακόψει. 2 τεθωρακισμένα, 3 φορτηγά, μία αποθήκη άχρηστη τουλάχιστον για τις πρώτες ώρες, 0 πυροβολισμοί, 0 απώλειες. Όταν τέλειωσαν, έμεινε για λίγο σιωπηλός. Ύστερα είπε πως από εκείνη τη νύχτα οι καμπανιέριδες δεν είναι πια πείραμα, είναι όπλο του αγώνα. Και ο Νικόλαος, ακούγοντας τη λέξη, ένιωσε μέσα του όχι περηφάνεια, αλλά κάτι βαρύτερο. Γιατί ήξερε ήδη πως κάθε όπλο που αποδεικνύεται χρήσιμο ζητά αργά ή γρήγορα μεγαλύτερη θυσία. Το πρωί μετά την επιχείρηση στο λιμάνι δεν έμοιαζε με συνηθισμένο πρωί κατοχής. Από νωρίς άρχισαν να φτάνουν στα χωριά της περιοχής σκόρπιες μαρτυρίες, όπως φτάνουν πάντα τα νέα σε τόπους που δεν έχουν εφημερίδες, αλλά έχουν μάτια και μνήμη. Ψαράδες που είδαν φανάρια να τρέχουν σαν τρελά πάνω στην προκυμαία. Μία γριά που ξύπνησε από φωνές στα γερμανικά και είπε πως αν δεν ήξερε καλύτερα, θα ορκιζόταν ότι οι ίδιοι οι σιδερένοι διάβολοι του λιμανιού είχαν πυρετό. Ένας μουλαράς που πέρασε μακριά από το φυλάκιο και πρόλαβε να δει 2 στρατιώτες να ρίχνουν κουβάδες νερό πάνω σε καπό φορτηγού που κάπνιζε χωρίς να καίγεται. Στα λιμέρια των ανταρτών, αυτά τα νέα έφερναν κρυφή ανακούφιση. Στα γερμανικά γραφεία όμως, η ίδια ακριβώς αμηχανία γεννούσε κάτι άλλο. Ανησυχία που γρήγορα έγινε αιμονή. Το τοπικό φρουραρχείο δεν μπορούσε να δώσει σαφή εξήγηση. Τα οχήματα είχαν υποστεί βλάβες που δεν τέριαζαν ούτε με ανατείναξη, ούτε με βραχικύκλωμα, ούτε με απλή δολιοφθορά μηχανικού τύπου. Δεν υπήρχαν κομμένα καλώδια, ούτε ξένες ύλες, ούτε ίχνη κρυκτικού. Οι μηχανές είχαν πάθει εσωτερική θερμική καταπώνηση. Οι συγκολλήσεις σε ορισμένα σημεία έδειχναν αλλοιωμένες, σαν να είχαν δεχτεί συγκεντρωμένη θερμότητα, και η μεγάλη μεταλλική πόρτα της αποθήκης είχε στραβώσει από μέσα προς τα έξω, λες και ο πυρετός γεννήθηκε στο ίδιο το σώμα της. Το πιο ανησυχητικό όμως ήταν άλλο. Σε 2 σημεία των τεθωρακισμένων και σε ένα φορτηγό, οι μηχανικοί βρήκαν μικρές, σχεδόν ανεπαίσθητες κοιλίδες κρούσης. Δεν ήταν χτυπήματα από σφαίρες ή θράψματα. Ήταν σαν να είχε αγγίξει το μέταλλο εργαλείο βαρύ, αλλά εξαιρετικά ελεγχόμενο. Η υπόθεση δεν έμεινε για πολύ στην αρμοδιότητα του λιμανιού. Μέχρι το μεσημέρι είχε σταλεί αναφορά στο Ηράκλειο και από εκεί πιο ψηλά. Το βράδυ της ίδιας μέρας κατέφτασαν 2 αυτοκίνητα με στρατιωτική φρουρά και πολιτική σιωπή. Από το πρώτο κατέβηκε ένας αντισυνταγματάρχης των πληροφοριών με αυστηρό πρόσωπο και μάτια κουρασμένα από παρατήρηση. Από το δεύτερο βγήκε ένας άντρας που δεν φορούσε στολή με εμφανή παράσημα, μα η παρουσία του έκανε όλους τους άλλους να στέκονται προσεκτικά. Τον έλεγαν Βίλχελμ Ντρέξλερ. Επισήμως υπηρετούσε στη στρατιωτική αντικατασκοπία. Ανεπισήμως ήταν από εκείνους τους ανθρώπους που τους φωνάζουν όταν οι συνήθεις εξηγήσεις τελειώνουν. Ο Ντρέξλερ δεν μιλούσε πολύ. Στάθηκε πρώτα στον όρμο, κοίταξε τη διάταξη του χώρου, περπάτησε χωρίς βιασύνη ανάμεσα στα οχήματα και στην αποθήκη και μόνο μετά από ώρα έσκυψε για να εξετάσει τα σημεία που του είχαν δείξει. Ήταν άντρας περίπου 50 ετών, με λεπτό πρόσωπο και εκείνο το βλέμμα των ανθρώπων που συνηθίζουν να πιστεύουν περισσότερο στις λεπτομέρειες παρά στις καταθέσεις. Έβγαλε από την τσέπη ένα μικρό μεταλλικό χάρακα, ακούμπησε προσεκτικά στις κοιλίδες κρούσης και ζήτησε να μετρηθούν τα πάντα: το βάθος, η διάμετρος, η απόσταση από τις βασικές ενώσεις του μετάλλου. Ύστερα διέταξε να μην αγγίξει κανείς άλλο τα σημεία, να αποκλειστεί ο όρμος και να κρατηθούν χωριστά όλοι οι φρουροί της νυχτερινής βάρδιας. Μαζί του είχε φέρει και έναν στρατιωτικό μηχανικό, τον λοχαγό Ernst Bauer, που πριν από τον πόλεμο εργαζόταν, όπως έλεγε, σε εργοστάσιο βαρέων μηχανών στη Βαβαρία. Ο Μπάουερ γονάτισε δίπλα στο πρώτο τεθωρακισμένο. Άγγιξε το παραμορφωμένο μέταλλο και είπε πως τέτοια εσωτερική υπερθέρμανση, χωρίς φλόγα και χωρίς εμφανή εξωτερική πηγή, είναι σχεδόν αδύνατη. Ο Ντρέξλερ δεν απάντησε. Σημείωσε μόνο τη λέξη «σχεδόν». Ύστερα έστειλε άνθρωπο να φέρει από την αποθήκη εργαλείων διάφορα σφυριά, λωστούς και μεταλλικές ράβδους. Όταν τα έφεραν, τα κούμπησε ένα-ένα πάνω στα χτυπήματα, συγκρίνοντας μέγεθος, σχήμα και πιθανή γωνία προσβολής. Τίποτα από τα κοινά εργαλεία του λιμανιού δεν τέριαζε απόλυτα. Όλα ήταν είτε πιο πλατιά, είτε πιο ακατέργαστα. Το ίχνος που είχαν μπροστά τους
μιλούσε για εργαλείο ειδικού τύπου. Οι φρουροί ανακρίθηκαν χωριστά. Ο πρώτος είπε πως άκουσε κάτι σαν πνιχτό χτύπημα, μα υπέθεσε ότι ερχόταν από τον μόλο. Ο δεύτερος παραδέχτηκε πως για λίγα λεπτά είχε γυρίσει την προσοχή του στη θάλασσα, επειδή νόμισε ότι άκουσε αλυσίδα να σέρνεται. Ένας τρίτος μίλησε για σκιά χαμηλά κοντά στην αποθήκη, αλλά η περιγραφή του ήταν τόσο συγκεχημένη που δεν βοηθούσε. Κανείς δεν είδε καθαρά πρόσωπο, σώμα ή όπλο. Αυτό εξόργησε τον διοικητή του λιμανιού, που άρχισε να φωνάζει πως πρόκειται για ανικανότητα, μέθη ή προδοσία. Ο Ντρέξλερ τον άφησε να ξεσπάσει και μόλις εκείνος σώπασε, είπε ήρεμα πως όταν πολλές μαρτυρίες δεν ταιριάζουν μεταξύ τους, δεν σημαίνει πάντα πως οι άνθρωποι ψεύδονται. Μερικές φορές σημαίνει ότι το συμβάν ήταν τόσο έξω από τη συνήθεια εμπειρία τους, ώστε ο νους τους δεν βρήκε τρόπο να το αποθηκεύσει σωστά. Το απόγευμα διέταξε να γίνουν δοκιμές επιτόπου. Ο Μπάουερ και δύο μηχανικοί χτύπησαν παρόμοια οχήματα με διάφορα εργαλεία, δοκίμασαν θερμικές λιχνίες, έφεραν ακόμη και δοχείο καυσίμου για να δουν πώς συμπεριφέρεται μέταλλο που δέχεται κοντινή θερμότητα χωρίς έκρηξη. Τα αποτελέσματα δεν έμοιαζαν με ό,τι είχαν μπροστά τους. Οι λιχνίες άφηναν εμφανή ίχνη. Τα κοινά χτυπήματα λύγιζαν ή ράγιζαν την επιφάνεια διαφορετικά. Η θερμοκρασία από κανονική εξωτερική πηγή απλωνόταν άτακτα, όχι συγκεντρωμένα στα νευραλγικά σημεία της μηχανής και των ενώσεων. Ο Μπάουερ, ολοένα πιο σκοτεινός, αναγκάστηκε να πει πως όποιος το έκανε ήξερε είτε πολύ καλά τη δομή των οχημάτων, είτε χρησιμοποιούσε μέθοδο που συνδύαζε μηχανική και θερμική επίδραση με τρόπο άγνωστο. Ο Ντρέξλερ τότε άφησε για πρώτη φορά να φανεί ενδιαφέρον στο πρόσωπό του. Ζήτησε να του επαναλάβουν ακριβώς αυτή τη διατύπωση και να καταγραφεί. Δεν περιορίστηκε όμως στον όρμο. Το ίδιο βράδυ επισκέφτηκε 2 χωριά της περιοχής με συνοδεία διερμηνέα και στρατιωτών. Δεν έψαχνε μόνο για αντάρτες. Έψαχνε για τεχνίτες. Ζήτησε καταλόγους από σιδεράδες, καμπαναράδες, μηχανικούς, όσους είχαν δουλέψει σε χυτήρια ή συνεργεία πριν από τον πόλεμο. Οι περισσότεροι χωρικοί έκαναν πως δεν ξέρουν πολλά. Άλλοι μιλούσαν επίτηδες για ανθρώπους που είχαν πεθάνει ή φύγει προπολού. Ένας γέρος πετάλωσε τον κίνδυνο με πονηριά και είπε πως, αν θέλουν να βρουν ποιος μιλά στα μέταλλα, να ανέβουν στο μοναστήρι, γιατί εκεί οι καμπάνες ξέρουν περισσότερα από τους ανθρώπους. Οι στρατιώτες γέλασαν. Ο Ντρέξλερ όμως δεν γέλασε. Ρώτησε ποιο μοναστήρι. Η αναφορά για το εγκαταλειμμένο καμπαναριό, τις παλιές καμπάνες και τους μοναχούς που είχαν μείνει εκεί μπήκε αμέσως στο σημειωματάριό του. Δεν ήταν ακόμη στοιχείο. Ήταν όμως κάτι που συνέδεε την υπόθεση με μέταλλο ειδικού τύπου και τοπική παράδοση. Την επόμενη μέρα ανέβηκε ο ίδιος ως εκεί. Το μοναστήρι φαινόταν ακίνδυνο, κουρασμένο από χρόνια και φτώχεια. Ο Παπαγεράσιμος, που ήξερε να υποκρίνεται απλότητα καλύτερα και από ηθοποιό, τους υποδέχτηκε με μάτια κουρασμένα και χέρια που έτρεμαν τόσο όσο έπρεπε για να φαίνεται γέρος και άκακος. Ο Ντρέξλερ κοίταξε πολύ το καμπαναριό, ύστερα τον μεγάλο κόδωνα. Ζήτησε να τον εξετάσει από κοντά. Βρήκε τις παλιές χαράξεις, τα σημάδια κρούσης από άλλες εποχές και για μια στιγμή έμεινε σιωπηλός περισσότερο από πριν. Δεν μπορούσε να βγάλει συμπέρασμα, μα αισθανόταν πως άγγιζε την περιφέρεια ενός μυστικού που δεν είχε ακόμη σχήμα. Στο παλιό χυτήριο βρήκαν στάχτη, εργαλεία και πολύ σκόνη. Ο Ντρέξλερ διέταξε να ξεσκονιστούν προσεκτικά ορισμένες επιφάνειες. Αν ο Νικόλαος και οι δικοί του είχαν υπάρξει απρόσεκτοι, εκεί θα τελείωνε το παιχνίδι. Όμως οι καμπανιέριδες είχαν αφήσει πίσω τους μονάχα εκείνη την πεισματική φτώχεια που όλα τα σκεπάζει. Μόνο σε μια γωνία βρέθηκε ένας λεκές μετάλλου, σχεδόν ασήμαντος, σαν να είχε στάξει παλιότερη χύτευση. Ο Μπάουερ τον κοίταξε και είπε ότι το κράμα του δεν μπορεί να προσδιοριστεί πρόχειρα. Ο Ντρέξλερ τον πήρε σε μικρό σακουλάκι, όπως θα έπαιρνε κανείς ίχνος αίματος από τόπο εγκλήματος. Οι έρευνες συνεχίστηκαν 3 ημέρες. Έπιασαν ένα νεαρό μεταφορέα που είχε σχέση με το λιμάνι και τον χτύπησαν ώσπου να μιλά με μισή φωνή. Δεν ήξερε τίποτε για εργαλεία. Ήξερε μόνο ότι λίγες εβδομάδες νωρίτερα είχαν ακουστεί περίεργες φήμες στα χωριά για άντρες που δεν πολεμούν με ντουφέκια, αλλά με ήχο.
Μια γυναίκα ψαρά, όταν την πίεσαν, είπε ότι ο παππούς της μιλούσε κάποτε για καμπάνες που δαγκώνουν το σίδερο. Άλλοι ανέφεραν πως στα βουνά ανέβηκαν πρόσφατα 2 σιδεράδες. Καμία μαρτυρία δεν ήταν καθαρή. Όλες όμως έδειχναν προς την ίδια ασαφή περιοχή, εκεί όπου ο μύθος συναντά την τέχνη και γίνεται δύσκολο για έναν ξένο να ξεχωρίσει πού τελειώνει το ένα και πού αρχίζει το άλλο. Αυτή η ασάφεια ήταν που ενόχλησε περισσότερο τον Drexler. Δεν φοβόταν τις βεβαιότητες. Τις αβεβαιότητες φοβόταν, γιατί οι αβεβαιότητες γεννούν υπερβολές και οι υπερβολές εξελίσσονται σε πανικό μέσα στο στρατό. Ήξερε πολύ καλά τι θα συνέβαινε αν απλωνόταν μεταξύ των μονάδων η φήμη πως οι κριτικοί διαθέτουν μυστικό όπλο που αρρωσταίνει το μέταλλο χωρίς φωτιά. Οι οδηγοί θα δυσπιστούσαν στα οχήματά τους. Οι φρουροί θα πυροβολούσαν σκιές. Κάθε μηχανική βλάβη θα φαινόταν σαν αόρατο σαμποτάζ. Γι' αυτό η έρευνα έπρεπε να γίνει γρήγορα και αθόρυβα. Ο ίδιος συνέταξε ενδιάμεση αναφορά με προσεκτική διατύπωση. Δεν έκανε λόγο για θαύματα, ούτε για μαγκανία. Έγραψε ότι υπάρχει πιθανότητα εχθρικής δολιοφθοράς με ειδικό μεταλλικό εργαλείο και γνώση συγκεκριμένων αδύναμων σημείων σε μηχανές και θωρακίσεις. Ζήτησε ενισχυμένα μέτρα επιτήρησης σε χώρους οχημάτων, διπλές περίπολοι, απαγόρευση τοπικών τεχνητών κοντά σε στρατιωτικές εγκαταστάσεις και διακριτική παρακολούθηση μοναστηριών και χυτηρίων. Πριν φύγει από τον όρμο, επέστρεψε μόνος του για τελευταία φορά δίπλα στο πρώτο τεθωρακισμένο. Άγγιξε την μικρή κοιλίτα της κρούσης και κοίταξε για ώρα προς τα βουνά. Δεν ήταν άνθρωπος που πίστευε σε θρύλους, μα είχε μάθει σε χρόνια υπηρεσίας πως μερικές φορές οι θρύλοι κρύβουν τεχνικές, όπως το χώμα κρύβει νάρκες. Δεν είπε τίποτε στους άλλους, μα μέσα του είχε ήδη πάρει απόφαση. Η υπόθεση δεν ήταν τυχαίο σαμποτάζ. Κάπου εκεί πάνω υπήρχε άνθρωπος ή ομάδα ανθρώπων που γνώριζαν κάτι παλιό και το είχαν προσαρμόσει στον πόλεμο. Και όσο εκείνος ο άνθρωπος έμενε ελεύθερος, κανένα λιμάνι, καμία αποθήκη και κανένα τεθωρακισμένο στο νησί δεν μπορούσε να θεωρείται απολύτως ασφαλές. Όταν τα αυτοκίνητα έφυγαν από την περιοχή, οι χωρικοί είπαν ότι ο ξανθός αξιωματικός έμοιαζε με γιατρό που δεν βρήκε ακόμη το νόσημα, αλλά έχει ήδη καταλάβει πως είναι μεταδοτικό. Δεν ήξεραν πόσο κοντά έπεφταν στην αλήθεια, γιατί ο Drexler δεν έφευγε ηττημένος. Έφευγε μολυσμένος από περιέργεια. Και αυτή, σε ανθρώπους σαν εκείνον, ήταν πιο επικίνδυνη και από την οργή. Η επιτυχία στο λιμάνι δεν έφερε στους καμπανιέριδες την ανακούφιση που φαντάζονται συχνά όσοι δεν έχουν ζήσει πόλεμο. Δεν υπήρξαν πανηγυρισμοί, ούτε τραγούδια, ούτε η αίσθηση ότι κάτι τελείωσε καλά. Αντίθετα, από την πρώτη κιόλας μέρα φάνηκε πως κάθε επιτυχία γεννά το δικό της βάρος. Οι Γερμανοί διπλασίασαν σκοπιές σε αποθήκες και μηχανοστάσια, άλλαξαν διαδρομές ανεφοδιασμού, απαγόρευσαν σε ντόπιους τεχνίτες να πλησιάζουν στρατιωτικές εγκαταστάσεις και κυρίως άρχισαν να κοιτάζουν το νησί όχι μόνο σαν τόπο ανταρτοπολέμου, αλλά σαν τόπο που έκρυβε μέθοδο άγνωστη. Αυτή η αλλαγή ήταν πιο επικίνδυνη από μια συνηθισμένη καταδίωξη. Όταν ο εχθρός ψάχνει όπλα, ψάχνει αποθήκες. Όταν ψάχνει μέθοδο, ψάχνει μυαλά, χέρια, παραδόσεις, ρίζες. Ο Νικόλαος το κατάλαβε πριν από όλους. Οι πρώτες πληροφορίες που έφτασαν από χωριά και μοναστήρια μιλούσαν για ξένο αξιωματικό που δεν θύμιζε κοινό στρατιωτικό. Δεν φώναζε, δεν απειλούσε αλόγιστα, δεν έψαχνε απλώς κρυμμένα ντουφέκια. Ρωτούσε για σιδεράδες, για καμπάνες, για παλιά χυτήρια, για οικογένειες που δούλευαν το μέταλλο από γενιά σε γενιά. Όταν ο παπά Γεράσιμος άκουσε τις περιγραφές, δεν χρειάστηκε να πει πολλά. Μόνο κοίταξε τον Νικόλαο με εκείνο το βαρύ βλέμμα των ανθρώπων που βλέπουν το κακό να πλησιάζει όχι με θόρυβο, αλλά με λογική. «Δεν θα σταματήσουν», είπε. «Και τώρα πια δεν ψάχνουν τυφλά». Τις επόμενες εβδομάδες, οι καμπανιέριδες βγήκαν ακόμη σε 2 μικρότερες επιχειρήσεις, μα ο τόνος είχε αλλάξει. Η μυστικότητα γινόταν ολοένα δυσκολότερη. Οι Γερμανοί είχαν αρχίσει να αλλάζουν τακτικές φύλαξης. Δεν άφηναν πια ακινητοποιημένα οχήματα για ώρες χωρίς έλεγχο. Έβαζαν φρουρούς να αγγίζουν περιοδικά τα μεταλλικά μέρη, να ελέγχουν μηχανές, να ψάχνουν σημάδια κρούσης. Κάθε νέα αποστολή ζητούσε μεγαλύτερο ρίσκο για μικρότερο κέρδος.
Και ακόμη χειρότερα, οι φήμες άπλωναν ρίζες. Σε κάποια χωριά μιλούσαν ήδη για αντάρτες των κοδώνων, αλλού για σιδερένια προσευχή που καίει τις μηχανές των κατακτητών. Τέτοια λόγια, όσο και αν στήριζαν το ηθικό των ντόπιων, ήταν δηλητήριο για τη μυστικότητα. Ο Νικόλαος άκουγε αυτές τις κουβέντες και ένιωθε την ίδια δυσφορία που νιώθει τεχνίτης όταν βλέπει χρήσιμο εργαλείο να περνά από χέρι σε χέρι συνοδευόμενο από θρύλο. Ο θρύλος θολώνει και ό,τι θολώνει προδίδεται εύκολα. Η πρώτη πραγματική ρογμή ήρθε από εκεί που κανείς δεν περίμενε. Όχι από προδοσία συνειδητή, αλλά από κόπωση και ανθρώπινο φόβο. Ένας νεαρός μεταφορέας που είχε χρησιμοποιηθεί 2 φορές για να περάσει μηνύματα προς τον όρμο, πιάστηκε από περίπολο κοντά σε χωριό της ενδοχώρας. Δεν ήξερε ονόματα ούτε μέρη λιμεριών, μα ήξερε αρκετά για να κάνει ζημιά. Ήξερε ότι μερικοί αντάρτες ανέβαιναν συχνά στο παλιό μοναστήρι. Ήξερε πως κουβαλούσαν βαριά τυλιγμένα αντικείμενα που δεν έμοιαζαν με όπλα. Ήξερε ακόμα πως κάποιος είχε μιλήσει μπροστά του για γλώσσες και για χτύπημα που δουλεύει από μέσα. Οι Γερμανοί δεν έβγαλαν πλήρη άκρη, αλλά δεν χρειάστηκε. Ο κύκλος άρχισε να στενεύει. Το μοναστήρι, ο κόδωνας, το χυτήριο, οι σιδεράδες. Όλα τα νήματα τραβούσαν πλέον προς την ίδια κατεύθυνση. Ο καπετάνιος συγκάλεσε σύναξη τη νύχτα μακριά από το βασικό λιμέρι. Εκεί βρέθηκαν ο Νικόλαος, ο Παπαγεράσιμος, ο Αντώνης, ο Βαγγέλης και οι βασικοί άντρες της ομάδας. Δεν μίλησαν πολλή ώρα. Ο καθένας ήξερε τι σήμαινε η κατάσταση. Αν οι Γερμανοί έκαναν πλήρη έφοδο στο μοναστήρι και έβρισκαν όχι μόνο ίχνη χυτηρίου, αλλά και το τετράδιο, τα υπολείμματα κραμάτων, τις μήτρες, τις αναλογίες, τότε το μυστικό θα περνούσε σε χέρια εχθρικά. Και ακόμη κι αν οι ίδιοι δεν κατάφερναν να το αναπαράγουν αμέσως, η ύπαρξή του θα γινόταν βεβαιότητα. Αυτό θα άλλαζε τον πόλεμο στο νησί. Θα έσκαβαν το μοναστήρι πέτρα-πέτρα, θα βασάνιζαν μισή επαρχία, θα κυνηγούσαν κάθε άνθρωπο που είχε πιάσει ποτέ σφυρί. Στο τέλος η απόφαση, όσο και αν πόνεσε όλους, ήταν μία. Το μυστικό έπρεπε να μικρύνει ξανά, να χωρέσει σε λιγότερα στόματα, λιγότερα χέρια και στο τέλος, αν χρειαζόταν, να αφανιστεί ως υλικό αποτύπωμα για να σωθεί ως μνήμη μόνο σε έναν ή 2 ανθρώπους. Ο Νικόλαος δέχτηκε την απόφαση χωρίς να μιλήσει για πολλή ώρα. Μέσα του όμως γινόταν άλλος πόλεμος. Το τετράδιο του παππού δεν ήταν απλή σημείωση. Ήταν η γέφυρα ανάμεσα σε γενιές. Οι μήτρες και τα μυστικά κράματα δεν ήταν απλώς εργαλεία αντίστασης. Ήταν το αποτύπωμα μιας τέχνης που είχε επιβιώσει αιώνες μέσα σε μοναστήρι, φτώχεια και λησμονιά. Το να τα καταστρέψει ισοδυναμούσε στα μάτια του με δεύτερο θάνατο του παππού, του πατέρα του, όλων εκείνων που κράτησαν τη γνώση ζωντανή χωρίς να την ξεπουλήσουν. Όμως ο ίδιος άνθρωπος που αγαπά κάτι αληθινά είναι και εκείνος που ξέρει πότε πρέπει να το θυσιάσει για να μην ατιμαστεί. Και ο Νικόλαος το ήξερε. Διάλεξαν νύχτα χωρίς φεγγάρι. Κατέβηκαν στο μοναστήρι μόνο 4. Ο Νικόλαος, ο Παπαγεράσιμος, ο Αντώνης και ο Βαγγέλης. Οι υπόλοιποι έμειναν γύρω σε ζώνη ασφαλείας. Το μέρος έμοιαζε να τους περιμένει. Το χυτήριο σκοτεινό, οι πέτρες ψυχρές, το καμπαναριό ακίνητο σαν να κρατούσε την ανάσα του. Ο Παπαγεράσιμος άναψε μόνο ένα μικρό λιχνάρι και το ακούμπησε κοντά στον φούρνο. Στο φως του, όλα όσα είχαν φτιάξει και χρησιμοποιήσει έμοιαζαν ξαφνικά πιο ανθρώπινα και πιο εύθραυστα. Οι μήτρες ακουμπούσαν η μία πάνω στην άλλη. Οι υπόλοιπες ράβδοι κράματος βρίσκονταν σε τσουβάλι. Στη γωνία, κάτω από παλιό λινό, ήταν το τετράδιο. Ο Νικόλαος το πήρε στα χέρια αργά. Δεν το άνοιξε αμέσως. Πέρασε τα δάχτυλα πάνω από το ύφασμα σαν να χαιρετούσε άνθρωπο ζωντανό. Όταν τελικά το άνοιξε, οι σελίδες μύρισαν στάχτη, λάδι και χρόνο. Είδε ξανά τη γραφή του Μανούσου, τις διορθώσεις με πιο αχνό μελάνι, τις δικές του μικρές προσθήκες των τελευταίων χρόνων. Ο Αντώνης στάθηκε κοντά του χωρίς να μιλά. Ήξερε ότι εκείνο που βρισκόταν μπροστά τους δεν ήταν στρατιωτικό υλικό με τη στενή έννοια. Ήταν η μήτρα μιας σκέψης. Τέτοια πράγματα δεν καίγονται εύκολα, ακόμη και όταν παίρνουν φωτιά. Πριν το καταστρέψουν, ο Νικόλαος έκανε κάτι που κανείς δεν περίμενε. Έσκησε προσεκτικά 3 μικρές λωρίδες
από 3 διαφορετικά φύλλα. Όχι από τις πιο πλήρεις σελίδες, αλλά από εκείνες που κρατούσαν μόνο υπενιγμούς, όχι λύση. Τις δίπλωσε τόσο μικρά που έγιναν σχεδόν ψίχουλα χαρτιού. Τη μία την έβαλε μέσα στη λαδί από το μικρό σφυρί του παππού, αφού πρώτα έβγαλε το μεταλλικό καπάκι της βάσης. Τη δεύτερη την έδωσε στον παπά Γεράσιμο να την κρύψει σε σημείο που μόνο εκείνος θα ήξερε. Την τρίτη την έδωσε στον Βαγγέλη. «Όχι για να το ξαναφτιάξεις», του είπε, «μόνο για να μην χαθεί εντελώς η μαρτυρία ότι υπήρξε». Τα υπόλοιπα φύλλα τα τύλιξε ξανά, τα φίλησε χωρίς επίδειξη και τα έβαλε ο ίδιος στη φωτιά του φούρνου. Δεν κάηκαν αμέσως. Μαύρισαν πρώτα στις άκρες, λύγησαν σαν να δίσταζαν και στο τέλος έγιναν στάχτη τόσο λεπτή που σχεδόν δεν φαινόταν. Ύστερα ήρθε η σειρά των μητρών και των υπολείπων κραμάτων. Ο Αντώνης πρότεινε να μην θαυτούν απλώς. Αν οι Γερμανοί έσκαβαν αρκετά, θα τα έβρισκαν. Έτσι αποφάσισαν να τα λιώσουν όλα ξανά, μια τελευταία φορά, και να τα μετατρέψουν σε άμορφη μάζα χωρίς καθαρή αναλογία. Δούλεψαν όλη τη νύχτα με φωτιά χαμηλή και σταθερή. Ο Νικόλαος πρόσθετε μέσα στο καμίνι σιδηροσκουριά, άχρηστα καρφιά, ακόμη και κομμάτια από φτηνό μέταλλο, ώστε το κράμα να χαλάσει ανεπανόρθωτα. Εκεί όπου κάποτε γεννιόταν ακρίβεια, τώρα γεννιόταν εσκεμμένη σύγχυση. Όταν το λουτρό ολοκληρώθηκε, έχισαν το περιεχόμενο όχι σε κανονικό καλούπι, αλλά σε ραγισμένη πέτρα και σε 2 σπασμένες λαμαρίνες, ώστε το τελικό σώμα να βγει άχρηστο, παραμορφωμένο, δίχως συμμετρία και δίχως δυνατότητα ανάγνωσης από ξένο μάτι. Ήταν σαν να έσβηναν ίχνη από άμμο πριν φυσήξει η αυγή. Το δυσκολότερο απ' όλα ήταν οι ίδιες οι γλώσσες. Τα εργαλεία που είχαν ήδη χρησιμοποιηθεί δεν μπορούσαν να μείνουν άθικτα. Ο καπετάνιος ήθελε να τα διασκορπίσει σε διαφορετικά λιμέρια, μα ο Νικόλαος αρνήθηκε. Αν ένα μόνο έπεφτε σε λάθος χέρια, μαζί με την περιέργεια των Γερμανών, μπορεί να αρκούσε για χρόνια έρευνας. Έτσι αποφάσισαν να κρατήσουν μόνο 2, το μικρό σφυρί του παππού και ένα ακόμη εργαλείο για έσχατη ανάγκη, σφραγισμένο όμως και κρυμμένο. Όλες οι άλλες γλώσσες καταστράφηκαν εκείνη τη νύχτα. Όχι με απλό σπάσιμο, γιατί το μέταλλο θα μπορούσε να μελετηθεί. Ο Νικόλαος ζέστανε κάθε κεφαλή, την υπέβαλε σε λάθος ψήξη, την ξαναχτύπησε σε σημεία που ήξερε ότι θα χαλούσαν την εσωτερική ισορροπία και στο τέλος την παραμόρφωσε μαζί με κοινό σίδερο. Όταν τέλειωσε, δεν υπήρχε πια όργανο. Υπήρχε μόνο άμορφος όγκος. Τα ξημερώματα, την ώρα που ο ουρανός άρχισε να ανοίγει πάνω από τη θάλασσα, ανέβηκαν στο καμπαναριό. Ο μεγάλος κόδωνας στεκόταν όπως πάντα, σκοτεινός, βαρύς, αδιάφορος σχεδόν προς την αγωνία των ανθρώπων. Ο Παπαγεράσιμος ψιθύρισε μια προσευχή, όχι για νίκη, αλλά για λησμονιά. Να ξεχαστεί από τους εχθρούς, να μην χαθεί από τον Θεό, να σωθεί ο τόπος, έστω κι αν χαθεί το μέσο. Ο Νικόλαος ακούμπησε το μέτωπό του στο μέταλλο. Ήταν κρύο. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, δεν ένιωσε εκείνον τον παλιό δεσμό σαν εργαλειακή δυνατότητα, αλλά σαν αποχαιρετισμό. Κατάλαβε πως από εκείνη τη στιγμή το μυστικό δεν θα ζούσε πια στον κόσμο όπως πριν. Θα ζούσε σπασμένο, κομμένο, ακροτηριασμένο, σε 3 μνήμες και σε ένα μικρό σφυρί. Ίσως αυτό να ήταν αρκετό, ίσως όχι, μα ήταν το μόνο ηθικό που μπορούσε να γίνει. 2 μέρες αργότερα, οι Γερμανοί χτύπησαν το μοναστήρι. Έψαξαν τα πάντα. Άνοιξαν αποθήκες, κατέβασαν εικόνες, έσκαψαν σε δάπεδα, αναποδογύρισαν εργαλεία και ξεχώρισαν στάχτη με τις λόγχες τους. Βρήκαν ίχνη πρόσφατης φωτιάς και λίγο παραμορφωμένο μέταλλο χωρίς σαφή χρήση. Βρήκαν επίσης το χυτήριο ανακατεμένο, μα όχι κάτι που να τους δίνει τον πυρήνα της μεθόδου. Ο Ντρέξλερ, που ανέβηκε ως εκεί για δεύτερη φορά, κατάλαβε αμέσως ότι κάποιος είχε περάσει πριν από αυτούς για να σβήσει. Το κατάλαβε από τη φύση της αταξίας. Δεν ήταν ακαταστασία εγκατάλειψης, ήταν ακαταστασία χειρουργική. Όμως δεν είχε πια τίποτε καθαρό να πιάσει. Ήξερε μόνο ότι το μυστικό υπήρξε και ότι τώρα του ξέφευγε. Αυτή η ήττα τον έκανε πιο ψυχρό, όχι πιο θορυβώδη. Στις αναφορές του μίλησε για πιθανή καταστροφή εχθρικού υλικού πριν από την έρευνα και για αδυναμία περαιτέρω τεχνικής τεκμηρίωσης. Για τους καμπανιέριδες, η ομάδα ουσιαστικά έπαψε να υπάρχει εκείνον τον μήνα. Δεν υπήρξε επίσημη διάλυση.
Στον αγώνα, τέτοια πράγματα σπάνια ανακοινώνονται. Απλώς οι άντρες διασκορπίστηκαν ξανά σε άλλες αποστολές, πιο κοινές, πιο αναγνωρίσιμες από τον συνηθισμένο πόλεμο της αντίστασης. Ο Γεωργής γύρισε στις μεταφορές και στα περάσματα. Ο Σταύρος πάλι στα μιμήματα και στις επαφές με τα χωριά. Ο Κωστής σε ένοπλες ενέδρες, όπου η δύναμή του είχε τώρα πιο απλή χρήση. Ο Βαγγέλης κράτησε μέσα του εκείνο το κομμάτι μνήμης που του εμπιστεύτηκαν και δεν ξαναμίλησε ποτέ γι' αυτό. Ο Αντώνης επέστρεψε στη δουλειά του μηχανικού της ανάγκης, διορθώνοντας ό,τι μπορούσε να διορθωθεί στον εξοπλισμό των ανταρτών. Και ο Νικόλαος συνέχισε να πολεμά, μα χωρίς πια την ομάδα που είχε γεννηθεί από τον Κόδωνα. Το μυστικό δεν χάθηκε ολοκληρωτικά, αλλά έπαψε να είναι χρησιμοποιήσιμη γνώση. Αυτό είναι ίσως το πιο σκληρό είδος εξαφάνισης. Όχι η λύθη, αλλά η αχρήστευση. Κάτι επιβιώνει μόνο ως θραύσμα, αρκετό για να πονά, όχι αρκετό για να ξαναγεννηθεί εύκολα. Χρόνια αργότερα, όταν ο πόλεμος θα είχε τελειώσει και το νησί θα είχε επιστρέψει στον άνεμο, στις ελιές και στις εκκλησιές του, κάποιοι θα φημούνταν αόριστα ιστορίες για μηχανές που αρρώστησαν ξαφνικά και για μοναστήρι όπου οι καμπάνες ήξεραν περισσότερα από όσα έπρεπε. Όμως οι περισσότεροι θα τα περνούσαν για υπερβολές της κατοχής. Μόνο ο Νικόλαος, όταν έμενε μόνος, άγγιζε πότε-πότε το μικρό σφυρί του παππού και ένιωθε μέσα στη λαβή του το ελάχιστο κομμάτι χαρτιού που είχε σωθεί. Δεν το άνοιξε ποτέ ξανά. Ίσως από φόβο, ίσως από σεβασμό, ίσως γιατί ήξερε πως μερικά πράγματα αξίζουν μόνο όταν μπορείς και να τα αρνηθείς. Έτσι ο κόσμος σώθηκε από τη μέθοδο και η μέθοδος σώθηκε από τον κόσμο. Και ανάμεσα σε αυτές τις δύο σωτηρίες χάθηκε για πάντα το μυστικό όπως είχε υπάρξει κάποτε ολόκληρο.